Φίλες και φίλοι συνδρομητές, γεια σας από το Δημοτικό Κλειστό Γυμναστήριο του Αμαρουσίου. Μια πολύ όμορφη άποψη του οποίου έχετε την ευκαιρία να δείτε εδώ από τον περιβάλλοντα χώρο, ξεκινώντας. Εδώ λοιπόν όπου σε λίγο θα παιχτεί η τελευταία πράξη για την τέταρτη αγωνιστική της Α1 κατηγορίας με τον αγώνα ανάμεσα στη γηπεδούχο ομάδα, το Μαρούσι και τον Ολυμπιακό. Ένα παιχνίδι που, όπως είπαμε, θα τραβήξει την αυλαία στην τέταρτη μέρα του πρωταθλήματος. Μια ημέρα που άφησε στην κορφή μόνους αίτητους τον ΠΑΟΚ, τον Παναθηναϊκό και τον Άρη, με τους δύο μεγάλους Θεσσαλονίκης βέβαια να συγκρούονται και μεταξύ τους το ερχόμενο Σάββατο. Το παιχνίδι εσείς το παρακολουθείτε σε μαγνητοσκόπηση με πολύ μικρή καθυστέρηση ουσιαστικά, καθώς η μετάδοση από το Super Sport ξεκινάει λίγο μετά το τέλος του παιχνιδιού. Εδώ είναι ο Ολυμπιακός, υπάρχουν φίλοι του οποίου... Οι φίλοι μάλλον του οποίου έχουν καταλάβει το ένα πέταλο, στο χαρακτηρίσουμε έτσι, τη μία πλευρά κάτω από το ένα καλάθι. Είναι γύρω στα 150 άτομα οι φίλοι του Ολυμπιακού που έχουν έρθει για το παιχνίδι. Αυτή είναι η πεντάδα του Αμαρουσίου με playmaker τον Κόρφα και ακόμη στην περιφέρεια Κασουρίδη Τούλσον και κάτω από το καλάθι τον Παπαχρόνη με το Μικ. Θα δούμε αμέσως και την πεντάδα του Ολυμπιακού με τον Goldwire playmaker, Βούξεβιτς και Κόμαζετ στην περιφέρεια. Power forward τον Ομπέρτο και center τον Τάρλατς. Οι δύο ομάδες που επίσημα βέβαια συγκρούονται για πρώτη φορά μετά από την περίοδο 1980-81. Το Μαρούσι εξάλλου παίζει για πρώτη φορά στην Α1, όχι όμως και στην πρώτη εθνική, όπου έχει να επιδείξει 10 παρουσίες. Δεν έχει καταφέρει παρά τα αυτά να κερδίσει ποτέ τον Ολυμπιακό σε 20 αγώνες εντός και εκτός έδρας. Το εντός έδρας βέβαια χρεώστε σε εκείνο το παραδοσιακό κλειστό γήπεδο κοντά στον σιδηροδρομικό σταθμό του Αμαρουσίου, στο Σπύρος Λούις. Και στα 20 μάτς λοιπόν έχει ιτηθεί. Ο Ολυμπιακός που προέρχεται από την ήττα του μέσα στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας με 72-58 από την Ουρκέρ. Μια ήττα που έφερε τριγμούς, όχι όμως και σεισμό για την ώρα στο Πάλιρο. Ο Ιβκοβιτς εδώ, που περιμένει να δει αν τα λόγια των τελευταίων ημερών δικά του αλλά και του Προέδρου του Ολυμπιακού, του Σοκράτη Κόκαλη, προς τους παίκτες θα πιάσουν τόπο. Τζάμπολ με 2 χρόνους, ο Μπέρτο και Τάρλατς κέρδισαν και ο Κόμαζετ στο πρώτο καλάθι του αγώνα. 0-2 για τον Ολυμπιακό από το Κροάτι που σκόραρε μόλις 4 πόντους την Πέμπτη κοντά στην Ούρκερ. Και αν κανείς δει ότι ο Κόμαζετ είναι το παρόμετρο των ερυθρολεύκων, καταλαβαίνει γιατί είχε χαμηλό βαρομετρικό Ολυμπιακός απέναντι στους Τούρκους. Πολύ ωραία συνεννόηση των ψηλών. Από την ασίστ του Ομπέρτο, ο Ντράγκαν Τάρλατς κάνει το 4-0. Ολυμπιακός που ξεκινάει δυνατά και θέλει να κλείσει κάθε αμφισβήτηση απέναντι σε μια ομάδα το Μαρούσι πάρα πολύ ανανεωμένη. Σκεφτείτε ότι η πεντάδα της απαρτίζεται από παίκτες που παίζουν τώρα για πρώτη χρονιά στην ομάδα αυτή. Και ο Τούλσον ξεκινάει για αυτό ζεστός με τρίποντο. 3-4. Κόμαζετς. Τον έχει αναλάβει ο Κασουρίδης. Ο Τούλσον τον Βούξεβιτς. Ο Παπαχρόνης τον Ομπέρτο. Ο Βούξεβιτς εδώ θα πάρει το φάουλ από την βοήθεια που πήγε να δώσει ο Κόρφας ή από τον Τούλσον. Για να δούμε. Από τον Τούλσον όπως γνωρίζει ο Χατζής. Ο ένας διαιτής του αγώνα, άλλος είναι ο Λάζαρος ο Βορειάδης. Εδώ και πάλι το φάουλ στον Βούξεβιτς. Εκεί βέβαια που μπορεί να πει κανείς ότι σήμερα είναι όλα τα λεφτά είναι στη μονομαχία του Μικ με τον Τάρλατς. Ο Μικ που κάνει ένα καταπληκτικό ξεκίνημα στο πρωτάθλημα. Στην κορφή των σκόρες, πολύ κοντά στην κορφή των rebounder, παρότι έχει ένα παιχνίδι λιγότερο. ...6-3 από τις βολές του Βούξεβιτς. Το επαναφέρει ο Πιτ Παπαχρόνης. Ο Κόρφας που πιέζεται σε όλο το γήπεδο από το Goldwire. Ο
Αμερικανός που ήταν ίσως ο μόνος που πάλεψε κοντά στην Όλκερ με 21 πόντους, αλλά δεν έφτανε. Και βέβαια πολλούς από αυτούς όταν πια το παιχνίδι είχε πάρει σχεδόν την οριστική του μορφή. Έδειχνε να έχει κρυφθεί δηλαδή. Από την τελική γραμμή και πάλι για τους γηπεδούχους. Με σκορ 3-6. Για τους φιλοξενούμενους, συγγνώμη. Goldwire. Πιεζόμενος από τον Κόρφα, περνάει για τον Ντάρλατς. Η μάχη που σας λέγαμε με το Μικ, πέφτει ο Μικ και παίρνει έξυπνα το επιθετικό φάουλ από τον Dragan Darlats. Μόλις τον άγγιξε ο αγώνας του Darlats, ο Μικ θα δείτε εδώ, πολύ έξυπνα, να το χέρι, το δεξί του Darlats. Με το που κάνει την κίνηση προς τα πίσω, ο Μικ σοριάζεται. Πρώτο φάουλ του Ολυμπιακού στο παιχνίδι. Ο Κασουρίδης. Με τον Κόρφα, πάλι το Κασουρίδη που στάρει για 3. Στο σίδερο, ο Μικ το επιθετικό rebound. Χάνει όμως την μπάλα τελικά από τον Darlats και βγαίνει ο Goldwire. Γυρίζει στο Κόμαζετς που τελειώνει από κοντά με ταμπλό. Πολύ καλή συνεννόηση των δύο γκάρ του Ολυμπιακού στον ευνηδιασμό. 8-3 για τους ερυθρόλευκους. Κόρφας για τον Μικ. Κασουρίδης. Προσπάθεια του Τούλσον να βγει από τα screen, αλλά του κάνει φάουλο ο Βούξεβιτς. Για να ακούσουμε τον Γιώργο Λιώρη που είναι φορτισμένος με το ρεπορτάζ και έχει κάτι να μεταφέρει. Γιώργο. Καλησπέρα σας και από μένα, φίλες και φίλοι συνδρομητές του Super Sport. Γιάννη, θα ήθελα να σταθώ λίγο στην παρουσία του Μικ στο σημερινό παιχνίδι, ο οποίος θα έλεγε κανείς ότι σε όλα τα παιχνίδια του με αντίπαλο τον Ολυμπιακό φαίνεται ότι το κόκκινο χρώμα τον οδηγεί στο να παίζει πολύ καλά. Σε 6 αγώνες ο Μικ τις 5 φορές έχει περάσει τους 20 πόντους, έχει πετύχει δηλαδή σε 6 παιχνίδια. Δεν ξέρω αν θέλεις να πάρεις το λόγο για την φάση την οποία δραματίστηκε και να συνεχίσουμε μετά αυτό που λέγαμε για τον Έρικ Μικ. Η φάση που θα εξελιχθεί σε λίγο, κοιτάξτε εδώ, είναι σαφές ότι το φάουλ του Ομπέρτο είναι τη στιγμή που μαζεύει την μπάλα ο Κασουρίδης. Ορθώς λοιπόν οι διαιτητές έδειξαν ότι δεν μετράει το καλάθι. Η μπάλα θα παιχτεί από την τελική γραμμή για το Μαρούσι. Ο Μικ που πράγματι έτσι είναι τα πράγματα, Γιώργο, σαν τάβρος ενεργεί απέναντι στον Ολυμπιακό, αλλά οι εμφανίσεις του δεν συνδυάζονται με νίκες των εκάστοτε ομάδων του. Θα τα πούμε αυτά βέβαια στην πρώτη ευκαιρία. Ο Μπέρτο. Ο Κόμαζετς. Ο Μπέρτο ανεβαίνει στην κορφή της ρακέτας. Ο Κροάτης γυρίζει. Ο Μικ πηγαίνει για βοήθεια. Το φόλο του μόνου του πλέον Darlats. Πάλι ο Κόμαζετς στο rebound. Νέο χαμένο καλάθι, εύκολο όπως φαινόταν. Νέο επιθετικό rebound. Και ο Ολυμπιακός πηγαίνει πια σε μεγάλη επίθεση. Με την μπάλα στο Βούξεβιτς. Κόμαζετς. Με τον Κασουρίδη βδέλα επάνω του. Θα σουτάρει εν στάση για 3. Μάλιστα. Ο Κροάτης σκοράρει από τα 6-25 και κάνει το σκορ 11-3. Ολυμπιακός με 7 πόντους του Κόμαζετς στο ξεκίνημα. Θυμίζω όλους και όλους 4 απέναντι στην Ούλκερ και είναι αυτό που σας λέγαμε. Καλός Κόμαζετς σημαίνει καλή συνολικά απόδοση του Ολυμπιακού. Και rebound από το Κροάτι μετά το αστοχό τρίποντο του Κόρφα. Δεν περνάει η μπάλα για τον Darlats. Με την βοήθεια του Μικ έκλεψε ο Κόρφας. Και φάουλ του Βούξεβιτς για να σταματήσει τον ευνηδιασμό νωρίς. Και πάλι εδώ. Το φάουλ από τον Βούξεβιτς. Η μπάλα θα παιχτεί λοιπόν με τον Κόρφα από πλάγια. Ο Ιβκοβιτς θα λέει με τους παίκτες του πάγκου. Ο Μικ. Παντελιάδης που πέρασε το παιχνίδι αντικαθιστώντας τον Κασουρίδη. Και βέβαια αυτό δεν ήταν επιβεβλεμένο τόσο για την επίθεση, αν και οι 3 πόντοι μετά από 3 λεπτά και 45 δεύτερα είναι κακό. Κακή συγκομιδή για μια ομάδα εντός έδρας. Αυτό που σίγουρα προβληματίζει τον Πετρόπουλο, τον Κώστα Πετρόπουλο, τον προπονητή του Μαρουσίου, είναι η επιθετική δράση του Κόμαζετς που κόντρα στον Κασουρίδη τα κατάφερε περίφημα. Θα περιμένουμε την πρώτη επίθεση του Ολυμπιακού να δούμε ποιος θα πάει στο Κροάτι. Αν θα είναι ο Παντελιάδης, αν θα γίνουν αλλαγές στην άμυνα. Παντελιάδης που ελευθερώνει και σε θέση σου την γκάρ τον Κόρφα. Μικ από την κορφή. Το rebound από τον Darlats Κόμαζετς. Να δούμε. Τελειώνει τη φάση ο Κροάτης. Θεαματική ενέργεια αλλά άστοχη. Και για να δούμε σε ποιον έχει χρέωση το φάουλο ο Βορεάδης. Ο Κόμαζετς πήγε με δύναμη πάνω στην μπάλα για να πάρει το rebound.
Εδώ Άριαν Κόμαζετς, πρωταγωνιστής στο ξεκίνημα του αγώνα. Δείτε πάλι το φάουλ από το Μικ. Πρώτο για τον σέντερ του Αμαρουσίου. Συμπληρωμένα 4 λεπτά, Βούξεβιτς για τον Goldwire. Ο Ολυμπιακός είναι στο συν 8, 11-3. Ο Αμερικανός ελευθερώνεται από το ωραίο screen του Τάρλατς, το rebound ο Μικ. Παντελιάδης. Παντελιάδης πέρυσι πρώτο σκόρερ στην Α2. Τούλσον για τον Κόρπα. Παντελιάδης τον ανέλαβε ο Βούξεβιτς. Γυρίζει δύσκολη πάσα για τον Παπαχρόνη. 3 δευτερόλεπτα ακόμα. Τελειώνει ο χρόνος επίθεσης. Ο Παντελιάδης το βλέπει και σουτάρει για 3. Rebound από τον Κόμαζετς. Και γρήγορη πάσα στο Goldwire. 3 εναντίον κανενός. Και βέβαια εύκολη δουλειά για το lay-up του Βούξεβιτς. 13-3. Ολυμπιακός στο συν 10. Λίγο πριν συμπληρωθεί το 5 λεπτό. Και βλέποντας βέβαια την κατάσταση να εξελίσσεται αρνητικά για την ομάδα, το Πετρόπουλος έχει ζητήσει σε πρώτη ευκαιρία time out. Είδατε εσείς και τους ευνηδιασμούς, 2 στους 2 Ολυμπιακός. Ο Μαρούσι όλα και όλα, μάλλον ένα τρίποντο του Τούλσον. Με 1 στα 8 σουτ μέχρι τώρα. Να και το δεύτερο καλάθι με τον Πιτ Παπαχρόνη, 5-13. Ο Ολυμπιακός στο πρωτάθλημα έχει τυχθεί στην πρεμιέρα από την ΑΕΚ με 73-70. Συνέχεια ανοίξει 62-44 την Ιαρίστ και 85-76 στο Ηράκλειο. Αυτό είναι το δεύτερο εκτός έδρας παιχνίδι του και βέβαια θέλει να μην έχει νέα απώλεια βαθμών. Τάρλατς που πήρε το φάουλ από τον Μικ. Δεύτερο προσωπικό του Αμερικανού σέντερ, του Μαρουσίου εδώ. Έχουμε το time out που σας λέγαμε ότι θα ζήταγε σε πρώτη ευκαιρία ο Πετρόπουλος. 2 προσωπικά φάουλ για τον Μικ στα 3 της ομάδας του μέχρι τώρα. Το Μικ για τον οποίο είχε ξεκινήσει να λέει την ιστορία για την κόντρα του με τον Ολυμπιακό ο Γιώργος Ολιώρης. Να σας πούμε λοιπόν ότι τόσο ως παίκτης του Ηρακλή όσο και ως παίκτης του Απόλλωνα Πατρών έχει κάνει πραγματικά πολύ μεγάλα παιχνίδια κόντρα στον Ολυμπιακό, αλλά δεν μπόρεσε ποτέ να τον νικήσει. Ο Μικ που ενώ εσείς βλέπετε τα σούτ εδώ παιδιά των δύο ομάδων έχει σημειώσει αρκετές φορές, συγκεκριμένα 5 στις 6 πάνω από 20 πόντους, έχοντας ρεκόρ κατά του Ολυμπιακού 27 με τη φανέλα του Απόλλωνα Πατρών, και μόνο σε ένα παιχνίδι έπαθε καθίζηση και σκόραρε μόλις 6 πόντους. Οι δύο ομάδες που είναι χαρακτηριστικό ότι έδωσαν και ένα φιλικό λίγο πριν ξεκινήσει το πρωτάθλημα φέτος, ενώ εσείς έχετε την ευκαιρία να δείτε και τα rebound, όπου είναι βέβαια συντριπτική η διαφορά, 13-1, αλλά πώς να μην είναι όταν ο Ολυμπιακός από τη μία έχει πολύ ψηλά ποσοστά ευστοχίας και το 4 στα 10 δίποτα προέρχεται πιο πολύ από την περίφημη φάση με τα 3 follow που έχασε. Ενώ στον αντίποδα το Μαρούσι, επαναλαμβάνουμε, έχει 2 στα 9 σουτ. Ένα τρίποδο και ένα δίποδο. Να ολοκληρώσω αυτό που έλεγα για το φιλικό παιχνίδι. Το Μαρούσι νίκησε στο Στάδιο Ειρήνης και Φιλίας 62-54 τον Ολυμπιακό με 19 πόντους του Τούλσον και 11 του Παπαχρόνη. Ένα παιχνίδι στο οποίο στάθηκε όλη την εβδομάδα ο Ντούσαν Ιβκοβιτς, κρούοντας τον κόδωνα του κινδύνου στους παίκτες του ότι έχουν να αντιμετωπίσουν ένα αξιόμαχο συγκρότημα. Να ακούσουμε τον Γιώργο Λιώρη για το time out. Γιώργο. Ο Κώστας Πετρόπουλος ζήτησε από τους παίκτες του ηρεμία και με αυτοσυγκέντρωση και καλύτερες επιλογές στην επίθεση. Από την πλευρά του, ο κύριος Ιβκοβιτς ζήτησε από τους παίκτες του αν μπορούν να συνεχίσουν στον ίδιο ρυθμό και να ολοκληρώνουν όποτε τους δίνει τη ευκαιρία τον ευνηδιασμό. Μάλιστα. Παντελιάδης μπαίνοντας στο παιχνίδι κατέβασε και το μέσο όρο ηλικίας ομάδας του. Ο Μικ μειώνει 7-14. Ο Ολυμπιακός έχει double score, ενώ είχε προηγηθεί λίγο πριν και με 10 πόντους. Και λέμε ότι χαμήλωσε το μέσο όρο ηλικίας, διότι καταλαβαίνετε ότι η αρχική πεντάδα του Αμαρουσίου μόνο τον Μικ έχει μέσα 25 ετών, 31 πια ο Κασουρίδης, 36 ο Κόρπας, 31 ο Παπαχρόνης και 32 ο Τούλσον. Απ' την άλλη βέβαια παίκτες με μεγάλη εμπειρία. Κόμαζετς, το διπλό screen από τον Ομπέρτο, που παίρνει το rebound και ανανεώνει για τον Ολυμπιακό. Ένα ακόμη rebound για τους ερυθρόλευκους, που έχουν 14 με 7 επιθετικά.
Ο Μαρούς έχει μόλις ένα αμυντικό rebound, δείχνει να είναι ο Μικ εκτός παιχνιδιού για την ώρα, έχοντας βέβαια τα δύο θηρία, Τάρλατς και ο Μπέρτο, και χωρίς βοήθεια τον Παπαχρόνη για το ξεκίνημα του αγώνα. Έχουμε μια διακοπή για να σκουπιστεί το παρκέ. Γιώργο, κάτι θέλεις να προσθέσεις? Θα ήθελα για να προσθέσω κάτι σε αυτό που ανέφερες όσον αφορά τις ηλικίες των δύο ομάδων. Χαρακτηριστικό είναι το γεγονός ότι από την μεριά του Αμαρουσίου υπάρχει ο δεύτερος γυραιότερος παίκτης στην Α1 φέτος, ο Τζον Κόρβας, ενώ από τον Ολυμπιακό υπάρχει ο Παναγιώτης Φασούλας που είναι ο τρίτος. Να λοιπόν μια ενδιαφέρουσα σύγκριση. Ο γυραιότερος της φετινής Α1 είναι ο Χρήστος Χριστοδούλου, βέβαια του Sporting. Μάλιστα. Ευτυχώς μια μικρή πέτρα που μόλις μας τύπησε δεν μας βρήκε στο κεφάλι, αλλά πρέπει να πούμε ότι έχουμε άσχημες στιγμές στο κλειστό του Μαρουσίου, με έντονη αντιπαράθεση των φίλων της γηπεδούχου ομάδας και των φιλοξενουμένων, των 100-150 φίλων του Ολυμπιακού. Μάλιστα κάποιοι από τους οπαδούς του Μαρουσίου έχουν έρθει με φανέλες και φόρμες του Παναθηναϊκού και έχουν προκαλέσει τους αντιπάλους, που βέβαια για αυτοί κάθε άλλο παρά κόσμο συμπεριφορά δείχνει μέχρι τώρα. Ευτυχώς όμως χωρίς να μεταφερθεί κάτι στο παρκέ. Χωρίς δηλαδή μέχρι στιγμής οι θερμοκέφαλοι νεαροί να ενοχλούν τη διεξαγωγή του παιχνιδιού εντός των γραμμών του αγωνιστικού χώρου. Δεν έχει πέσει κάτι μες στο γήπεδο. Το μόνο μεγάλο πρόβλημα για τους παίκτες των δύο ομάδων είναι η φοβερή ζέστη στο κλειστό του Μαρουσίου. Ο Μικ με την πρώτη βολή μειώνει 8-14. 13 λεπτά, 12 και 58 για το τέλος του πρώτου μέρους. Το ξύπνημα του Αμερικανού βέβαια το έχει ιδιαίτερη ανάγκη το Μαρούσι αν θέλει να μείνει στο παιχνίδι. 9-14 διαφορά στους 5 με ένα σερί 6-1 για τους γηπεδούχους που έχαναν 13-3. Κόμασετς. Ο Μπέρτο, η μπάλα στα πόδια του από το λάθος του Αργεντίνου. Έχει νέα επίθεση στο Μαρούσι που αγωνίζεται βέβαια σαν κοινοτικός. Φαμπρίτσιο Μπέρτο που έβγαλε μάτια στο τουρνουά McDonald's απέναντι στον Ολυμπιακό με την Αθένας Κόρντομπα, κάνοντας τους ανθρώπους του βέβαια να εστιάσουν την προσοχή τους επάνω του. Και δεν έχασαν, είχε καταπληκτική παρουσία στο μουντομπάσκετ των Αθηνών, όπου αν θυμάμαι καλά ήταν πρώτος ριμπάουντερ. Ο Μπατελιάδη για το Μικ. Ο Τάρλατς προσπαθεί να κλέψει την μπάλα, ο Αμερικανός μαζεύει, υποπίεση το σουτ, παίρνει το φάουλ από τον Τάρλατς, του σφυρίζει ο Χατζής. Παράπονα του Ιβκοβιτς, 7ο ομαδικό φάουλ του Ολυμπιακού, έχει 4 το Μαρούσι και γι' αυτό ο Σέρβος τεχνικός των Ερυθρολεύκων έδειχνε το ταμπλό στους διαιτητές. Είδατε τη φάση, ήταν λίγο τραβηγμένη η απόβαση των διαιτητών. Φάνηκε περισσότερο σαν πίεση με τα χέρια στην κατακόρυφο που με την κίνησή του Μικ κατάφερε να ξεγελάσει τους διαιτητές και να πάρει το φάουλ. Αντί του Τάρλατς ο Φασούλας, το τρίτο φάουλ του Ντράγκαν Τάρλατς κάνει τον Ιβκοβιτς να τον αποσύρει. Αλλά ο Ολυμπιακός βέβαια έχει τις αλλαγές στον πάγκο για την front line. Πίσω από την πεντάδα σκεφτείτε ότι υπάρχει ένα δίδυμο, Φασούλας και Ρότζερς μπορούν ανά πάση στιγμή να βγουν και να δώσουν λύσεις. Και ακόμη ο Σούλης, ο Ζευροσένκο ή επί το ελληνικό Ναμανατίδης. Ο Μικ δεν αστοχεί στη δεύτερη βολή, 10-14. Με τον Αμερικανό Σέντερ να φτάνει τους 5 πόντους. Βούξεβιτς με τον Φασούλα, που προσποιείται την πάσα. Ο Παχρόνης είχε πάνω του. Συμπαίκτες κάποτε στον ΠΑΟΚ οι δυο τους. Προσπαθεί να γυρίσει ο Φασούλας υπό την πίεση του Παπαχρόνη που του κάνει το φάουλ. Ο Ολυμπιακός επαναφέρει από τελική γραμμή. Το Μαρούσι στο επόμενο φάουλ των Ερυθρολεύκων θα έχει τον μπόνους για τις βολές, ενώ οι γηπεδούχοι έχουν υποπέσει σε 5 ομαδικά φάουλ. Βούξεβιτς για τον γκολ του ΑΕ. Ο Κόμαζετς. Προσπαθεί να πέρασε ο Βούξεβιτς, τα κατάφερε, αστοχή.
Ο Μπέρτο έχει σφυριχτεί φάουλ και ασπρόξιμο του Ομπέρτο από πίσω προκειμένου να πάρει θέση για το rebound και βλέπετε το δεύτερο πρόβλημα στον Ολυμπιακό. Μετά τον Ντάρλατς και ο δεύτερος βασικός ψηλός του φορτώνεται νωρίς με τρίτο φάουλ. Και τη θέση του θα πάρει ο Ρότζερς που τον βλέπετε εδώ. Τζόνι Ρότζερς, τα 35 του, ύψος 2 και 3. Ο πολύπυρος Αμερικανός που και αυτός βέβαια αγωνίζεται σαν κοινοτικός στον Ολυμπιακό. Αυτός είναι ο Ζης Χατζής που μόλις είδα, το ένας από τους δύο διαιτητές. Απ' την Ήπειρο, ο Βορειάδης πλέον είναι του συνδέσμου Αττικής Πειραιώς. Ο Θεσσαλονικιός διαιτητής. Πάλι ο Μίξ στη γραμμή. Κάνει μία ακόμη βολή. Έχει 3 στις 5 και 5 πόντους συνολικά. Το 10-14 μένει. Τώρα είναι πιο ισορροπημένα τα πράγματα με στη ρακέτα, με το Φασούλα κόντρα στο Μικ και τον Παπαχρόνη κόντρα στο Ρότζερς. 11-14 από τον Αμερικανό, 12 λεπτά πριν το τέλος του ημιχρόνου. Goldwire. Με τη ζώνη 3-2 το Μαρούσι έχει δημιουργήσει μεγάλο πρόβλημα στον Ολυμπιακό. Μια ζώνη βέβαια μεγάλη πίεση στην περιφέρεια. Ο Βούξεβιτς όμως εδώ κατάφερε να τρυπήσει την άμυνα των γηπεδούχων και να κάνει το 16-11. Καλάθι εντός παιδιάς για τον Ολυμπιακό. Για πρώτη φορά μετά το 5 λεπτό. Το σκορ ήταν 13-3. Οι Ερυθροί είχαν μόνο μία βολή από εκεί και μετά. Και αυτό το σερί, το 8-1 που έκαναν οι γηπεδούχοι, τους επέτρεψε να γυρίσουν στο παιχνίδι. Πρώτο φάουλ τώρα και του Φασούλα. Και ο Παπαχρόνης στη γραμμή για τις βολές. Παιχνίδι χωρίς ρυθμό, χωρίς κάποια ιδιαίτερα τεχνικά στοιχεία να παρουσιάσει μέχρι στιγμής, αλλά με μεγάλη δύναμη. Μάχες ιδιαίτερα μέσα στη ρακέτα, όπου μπορεί να μην έχει ανάλογο βέβαια βάθος του Ολυμπιακού το Μαρούσι, αλλά έχει έναν εξαιρετικό σέντερ, τον Έρικ Μικ, και δίπλα του έναν γνωστό μας για την μαχητικότητα και το πάθος του, τον Πιτ Παπαχρόνη, που έχει παρελάσει βέβαια από τις ομάδες του ΠΑΟΚ, του Ηρακλή, της ΑΕΚ, νωρίτερα βέβαια στο Αχέπανς, πριν καταλήξει τώρα στο Μαρούσι. Και βέβαια πέρυσι στο Ηράκλειο. Παπαχρόνης εξοχή και στην βολή, 12-16. Για το Μαρούσι που θεωρείται ότι το μεγάλο του όπλο είναι στην περιφέρεια, ο Άντι Τούλσον, αλλά μέχρι στιγμής έχει προσφέρει μόνο 3 πόντους στην ομάδα του. Όλες οι βοήθειες είναι μέσα από τη ρακέτα, με 9 συνολικά πόντους, 6 από το Μικ και 3 από τον Παπαχρόνη. Πασούλας, βήματα, υπό την πίεση του Παπαχρόνη που του έκλεισε σωστά την εσωτερική και τον οδήγησε στην παράβαση. Εδώ και πάλι, κοιτάξτε, ο Μικ είναι τώρα, βγαίνει πάνω στο Φασούλα και όχι ο Παπαχρόνης, συγγνώμη, δικό μου το λάθος. Καλάθι 5, όπως βλέπετε ομαδικά για τον Ολυμπιακό, μόλις ένα για τον Μαρούσι που παίζει σε αργό προσεκτικό ρυθμό. Κόρφας για 3. Το κλασικό σουτ με το ένα χέρι. Ο Τζον Κόρφας, για τον οποίο βέβαια μπορούμε να πούμε ότι είναι πρώτος σε αυτή την κατηγορία, στην Α1 κατηγορία. Ο Κόρφας που φτάνει με το τωρινό, με αυτό που μόλις είδατε, τα 603 τρίποντα στην Α1, ενώ πρώτος βέβαια είναι και σε μία ακόμη κατηγορία, Σασίστο, που χωρίς το σημερινό παιχνίδι έχει μοιράσει 905. Ένα playmaker με πολύ μεγάλη προσφορά βέβαια σε όλες τις ομάδες από τις οποίες πέρασε. Και θα θυμάστε ότι πέραν του ΠΑΟΚ ήταν ο Παναθηναϊκός και το Ηράκλειο, 4ο σταθμός του το Μαρούσι, με το φιλαράκι του τον άλλο Ελληνοαμερικάνο, τον Πιτ Παπαχρόνη. 15-16, το μάτς έχει έρθει στον πόντο, καθώς συνεχίζει το Μαρούσι να ανακάμπτει μετά το 5ο λεπτό, να πλησιάζει διαρκώς τον Ολυμπιακό. Το 3-13 έχει μειωθεί στον πόντο, 15-16. Και βέβαια ήταν λογικό να πάρει ο Ιβκοβιτς time out, βλέποντας τους παίκτες του μετά από ένα καλό πρώτο πεντάλεπτο να έχουν αποκοιμηθεί
τον Κόμαζετς εγκλωβισμένο, εδώ εσείς βλέπετε τη συνολική εικόνα στα δίποτα, τον Άριαν Κόμαζετς εγκλωβισμένο στην άμυνα 3-2, στη ζώνη 3-2 που έπαιξε το Μαρούσι για ένα διάστημα, να μένει στους 7 πόντους που του σημείωσε όλους στο πρώτο πεντάλεπτο. Γιώργο Λιώρη, δεν ξέρω αν έπιασες κάτι από τις παρατηρήσεις του Ιβκοβιτς που τον είδαμε να μιλάει σε έντονο ύφος. Ακριβώς αυτό Γιάννη έκανε, προσπάθησε θα έλεγε κανείς να ξυπνήσει τους παίκτες του, τους ζήτησε καθαρότερο μυαλό, ό,τι ακριβώς ζήτησε και ο Κώστας Πετρόπουλος από τους δικούς του παίκτες. Γκολγκουάερ έχει γυρίσει σε man to man βέβαια το Μαρούσι με τον Κόρφα πάνω στον Αμερικανό. Σουτάρει με πολύ ωραίο στυλ και πάρα πολύ γρήγορο τρόπο. Φοβερό αυτοματισμό θα λέει κανείς στην κίνησή του Αμερικανός. 15-18 με τους πρώτους πόντους του Γκολγκουάερ. Κόρφας απαντάει με νέα βόμβα 3 πόντων. Να λοιπόν ο Κοτορεβιτούλης του Αμαρουσίου στα 36 του δείχνει ότι έχει δυνάμεις για πολλά πράγματα ακόμα. 18-18 ισοπαλία για πρώτη φορά στο παιχνίδι, λίγο πριν συμπληρώσουμε το πρώτο δεκάλεπτο. Φασούλας είναι αυτός που από κοντά κάνει το 18-20. Γκολγκουάερ που πιέζει πλέον τον Κόρφα, έπαθε και έμαθε θα λέει κανείς μετά τα 2 τρίποντα του Τεν-Τεν, όπως είναι το Παρατσούκλι του χρόνια τώρα στη χώρα μας. Πολύ έξυπνη κίνηση του Κόρφα, τράβηξε 2 πάνω, αλλά ο Παπαχρόνης δεν αξιοποιήσει την πάσα. Να δούμε αν θα αξιοποιήσει τον ευθυδιασμό ο Κόμαζετς. Όχι, τον πρόλαβε ο Κόρφας και του έκανε το φάουλ κάτω πριν πάει στο καλάθι. Θα πάει λοιπόν στις βολές ο Κροάτης. Πετρόπουλος είδε την ομάδα του να κάνει αυτό το λάθος στην προηγούμενη επίθεση με τον Παπαχρόνη και έχει σηκωθεί βάζοντας και αυτός φωνές από τον πάγκο. Δεν είχε δικαίωμα βέβαια για βολές ο Κόμαζετς, ήταν το έκτο ομαδικό του Μαρουσίου. Ο Μικ κλέβει, ο Γκολγκουάερ διορθώνει. Ο Κόμαζετς πάλι ενστάσει για 3. Rebound του Ρότζερς. Παντελιάδης θέλοντας να κλέψει την μπάλα, έκανε φάουλ στον Τζόνι Ρότζερς. Ούτε όμως τώρα θα πάει στις βολές, έχει 7 ομαδικά το Μαρούσι. Αυτό επόμενο θα έχει τον πόνους Ολυμπιακός. Στο παιχνίδι θα γυρίσει ο Κασουρίδης, εδώ και πάλι προηγούμενη φάση, με τον Παντελιάδη να θέλει να κλέψει την μπάλα και να κάνει το φάουλ. Γυρίζει λοιπόν ο Κασουρίδης και περνάει και ο Ρόμπινσον, παίρνοντας την θέση του Παπαχρόνη. Κρέγκ Ρόμπινσον που ταλαιπωρήθηκε από ένα τραυματισμό στο μυρό όλη τη βδομάδα, αλλά τελικά τέθηκε την ίστατη ώρα στη διάθεση του Πετρόπουλου. Αντίβαλο το Ρότζερς. 2 εξευρωπαϊσμένοι Αμερικανοί. Από τη μάχη του Μικ με το Φασούλα επωφελήθηκε ο Κόρφας. Η μπάλα είναι πλάγια για το Μαρούσι. Από την επέμβαση του Άριαν Κόμαζετς. Τούλσον εδώ. Ο Βούξεβιτς άλλαγε κανείς ότι τον έχει εμποδίσει. Δεν του έχει δώσει το χώρο για να πυροβολήσει πέραν της μίας φοράς. Μικ. Στην κορφή. Έρμπολ. Βούξεβιτς γυρίζει στα χέρια του Φασούλα. Φεύγει ο Γκολγκουάερ. Έχει γυρίσει το Μαρούσι. Ρότζερς από τη γωνία. Στο σίδερο. Μάχη για το rebound. Αρπάσει ο Γκολγκουάερ. Που είναι πανταχού παρόν. Ο πιο κινητικός, ο πιο πρόθυμος παίκτης του Ολυμπιακού στο παιχνίδι. Πιάστε το σκοράρισμα που έχει μόλις 2 πόντους. Προσφέρει πολλά στην οργάνωση του παιχνιδιού. Φασούλας. Ο Μικ δεν ακολούθησε καν. Το σκορ 18-22. Φασούλας που έχει πετύχει με 2 εύστοχες προσπάθειες 4 πόντους. Μικ. Ο Τούλσον ζητάει το screen, δεν του δόθηκε όπως θα έπρεπε. Υπό την πίεση του Βούξεβιτς στο σουτ. Από τα χέρια του Φασούλα εκτός γηπέδου. Ναι, επίθεση απρόσμενο δώρο για το Μαρούσι. Κοιτάξτε πώς σκουπίζονται συνέχεια οι παίκτες, είναι αυτό που σας λέγαμε. Μεγάλη ζέστη, μια ατμόσφαιρα αποπνικτική που βέβαια δεν έχει να κάνει με τον χώρο μόνο του κλειστού γυμναστηρίου. Είναι και οι καιρικές συνθήκες στην Αττική. Μια αποπνικτική και πολύ υγρή ατμόσφαιρα που βέβαια έχει δημιουργήσει και πρόβλημα στο χώρο του δημοτικού κλειστού του Αμαρουσίου. Ρόμπινσον αστοχή στο τρίποντο. Ο
Goldwire για τον Ρότζερς. Πιεζόμενος από το Μικ, πολύ ωραία κίνηση από τον Τζόνι Ρότζερς. 18-24 ο Ολυμπιακός με ένα 6-0. Ξεφεύγει και πάλι σιγά σιγά στο σκορ. Ο Ιβκοβιτς ετοιμάζει τον Παπα-Νικολάου. Είναι πολύ ενδιαφέρον να ακούσουμε σε λίγο τον Γιώργο Τολιώρη, γιατί το μάθημα που του κάνει γίνεται μπροστά του ακριβώς. Ρόμπινσον ξεκινάει τον πάσιμο και πάρα πολύ ωραία ενέργεια στον Φρέγκ Ρόμπινσον. 20-24. Γιώργο, τι έλεγε στον Παπα-Νικολάου Ιβκοβιτς? Ζητούσε, κατά πρώτο λόγο του ζήτησε μεγάλη προσοχή στην άμυνα και ήταν αυτό, θα έλεγε κανείς, που θέλει πάνω απ' όλα ο Ντούσαν Ιβκοβιτς, να κλείσει τους διαδρόμους ο Δημήτρης Παπα-Νικολάου. Κατά δεύτερο λόγο στην επίθεση, καθαρό μυαλό. Αυτό τονίζει διαρκώς ο τεχνικός των Ερυθρολεύκων. Έχω την εντύπωση πάντως ότι αυτό που του έδειχνε για να προσέξει στην κίνηση και η στάση των ποδιών του έχει να κάνει με αυτό που ενώ του έδινε τις οδηγίες δέχτηκε η ομάδα του. Το καλάθι δηλαδή του Ρόμπινσον με αυτή την ωραία μέσα έξω κίνηση. Να δούμε πώς θα είναι το στήσιμο του Ολυμπιακού, καθώς αποσύρθηκε ο Βούξεβιτς και πέρασε ο Παπα-Νικολάου. Τώρα ο Ιβκοβιτς κάνει άλλο ιδιαίτερο εκεί, φροντιστήριο στο Goldwire. Είναι λογικό βέβαια, ο Σέρβος βλέπει την ομάδα του να μην έχει ρυθμό. Να μην είναι ακόμη ο Ολυμπιακός που θέλει ο προπονητής του πάνω απ' όλα, αλλά και ο κόσμος των Ερυθρολεύκων. Μην ξεχνάτε εξάλλου ότι οι Ερυθρόλευκοι σε 7 επίσημους αγώνες, ένα μάτς για το κύπελο, 3 για το πρωτάθλημα και αντίστοιχους για την Ευρώπη, έχουν 4 νίκες και 3 ήττες. Είναι εκτός κυπέλου, θάνατος από τον ΠΑΟΚ με 52-61 στο στάδιο της Κεφυλίας. Έχουν χάσει το πρωτάθλημα από την ΑΕΚ και προχθές έχασαν και στη EuroLeague με 72-58 από την Ουλκέρ. Με μεταπτώσεις, έχοντας νικήσει και την Κίντερ στην Πολώνια και την Άλμπα στο Βερολίνο. Μια ομάδα που παρουσιάζει αν μη τι άλλο αστάθεια στο ξεκίνημα της φετινής σεζόν. Μικ. Φάουλ του Ρότζερς για να προλάβει να κλείσει την εσωτερική στον Αμερικανό. Το πρώτο φάουλ του Ρότζερς στον αγώνα. Εδώ και πάλι. Ο Μικ που από τους 6 πόντους του, τους 4 τους έχει πετύχει με βολές, είναι και πάλι στη γραμμή. Και όπου έχει ένα ποσοστό γύρω στο 66% σήμερα. Ο Αμερικανός που σας λέγαμε ότι δεν δίνει τις λύσεις που θα περίμενε ίσως ο Πετρόπουλος από αυτόν στο rebound. Σκεφτείτε ότι φέτος έχει το ρεκόρ σε συγκομιδή rebound σε ένα παιχνίδι, με τα 21 που μάζεψε στην πρεμιέρα απέναντι στον Άρη όταν είχε πετύχει και 21 πόντους. Εδώ σε αυτό το γήπεδο έκανε το σκορ τώρα 22-26. Ο Goldwire με τον Κόρφα, ο Τούλσον που επιθυρεί τον Κόμαζετς. Μάλλον έτσι βγήκε, παίζει πάλι την άμυνα, την 3-2 άμυνα το Μαρούσι με μεγάλη πίεση στην περιφέρεια. Goldwire, 3 δευτερόλεπτα, το σούτ στην εκπνοή του χρόνου, μαζεύει ο Τούλσον, πολύ καλή άμυνα αυτή. Του βγήκε και πριν του Πετρόπουλου και του έδωσε το δικαίωμα να κάνει το 3-13-18 όλα. Φάουλ του Παπα-Νικολάου στο τρίποντο του Τούλσον που θα πάει στη γραμμή για 3 βολές. Ο Ιβκοβιτς σίγουρα σκέπτεται πώς θα βρει τις λύσεις απέναντι σε αυτήν την 3-2 ζώνη του Αμαρουσίου, με την πολύ μεγάλη πίεση όμως στην περιφέρεια. Άντι Τούλσον. Γυρολόγος της Ευρώπης μετά από ένα σύντομο πέρασμα από τη Γιούτα. Πρώτα στην Πρέσια, μετά στη Σαραγώσα, στην Ανδόρα, στην ΑΕΚ, στην Πανταλώνα. Και τώρα στο Μαρούσι για δεύτερη φορά στη χώρα μας. Στην ΑΕΚ ήταν την περίοδο 94-95. «24-26». Με τις 2 πρώτες βολές. Χάθηκε ευκαιρία για το έμεσο τρίποντο, αλλά έχει μειώσει τους 2 πόντους το Μαρούσι και πάλι. 6 λεπτά και 2 δευτερόλεπτα για το τέλος. Ο Κόμαζετς. Στην κορφή ο Βασούλας.
Goldwire με τον Κόρφα. Η άμυνα που γύρισε πάλι σε man to man για τον Μαρούσι. Ο Κόρφα να κλέβει την μπάλα από τον Goldwire και μάλιστα είναι για τον Μαρούσι. Ο Μαρούσι που παίζει πολύ καλή περιφερειακή άμυνα και έχει εμποδίσει ιδιαίτερα τον Ολυμπιακό στις τελευταίες επιθέσεις να οργανώσει το παιχνίδι. Εδώ κοιτάξτε από το πόδι του Goldwire η μπάλα εκτός γηπέδου. Τα ομαδικά λάθη του Ολυμπιακού έγιναν 6. Οι γηπεδούχοι έχουν μόλις 2. Εκεί που βέβαια ο Ολυμπιακός κερδίζει κατά κράτος μέχρι τώρα είναι στα rebound, έχει μαζέψει 19 τα 9 επιθετικά έναντι μόλις 5 με ένα επιθετικό το Μαρουσίου. Ωραία κίνηση του Μίκα, αλλά αδύναμο το σουτ. Παπα-Νικολάου. Goldwire. Έχει πάρα πολύ ώρα να περάσει και ευνηδιασμό ο Ολυμπιακός. Ασούλας με διπλή κίνηση στο rebound, ο Ρόμπινσον μαζεύει ο Μικ. Πάμε για το τελευταίο πεντάλεπτο του ημιχρόνου σε απόσταση 2 πόντων το Μαρούσι με την μπάλα στην κατοχή του. Τούλσον, φάουλ του Παπα-Νικολάου με το σώμα. Πάλι στη γραμμή ο Άντι Τούλσον, που ζητάει από τον διαιτητή τον Ζήστο Χατζή να σκουπίσει και την μπάλα από τον υδρότα των παιχτών. Εκτός αγώνα Κόρφας και Μικ. Στο γήπεδο ο Παντελιάδης με τον Παπαχρόνη. Ανάσα στον Κόρφα και ξεκούραση για τον Μικ. Από τον Πετρόπουλο που βλέπει την ομάδα του να παλεύει μέχρι στιγμή στα ίσια τον Ολυμπιακό. Και με τον Τούλσον τώρα να μειώνει στον πόντο. Τούλσον με 7 προσωπικούς πόντους ισοφαρίζει για δεύτερη φορά, 26 όλα. 4 και 50 για το τέλος του πρώτου μέρους. Λέει ο Παντελιάδης. Μαζεύει την μπάλα ο Ρόμπινσον. Νέο κλέψιμο από τον Ολυμπιακό αυτή τη φορά. Πετρόπουλος φωνάζει για μπρος πίσω. Η μπάλα θα σκάσει στη γραμμή αφού γλίστρησε τα χέρια του Παπα-Νικολάου. Αυτό που σας λέγαμε ότι ο υδρότας που αφήνουν οι παίκτες κάνει την μπάλα πολλές φορές να γλιστράει. Από αυτά τα αλλεπάλληλα λάθη η επίθεση είναι τελικά για τους γηπεδούχους. 26 όλα. Κοιτάξτε εδώ, 8-3 τα λάθη, περισσότερα για τον Ολυμπιακό. Τούλσον δεν κατάλαβε ο Παπαχρόνης στην πάσα, αλλά έχει βρει στο χέρι του Παπα-Νικολάου. Είναι πλάγια και πάλι για τον Μαρούσι, που έχει ακόμη 20 δευτερόλεπτα για την επίθεσή του. Κασουρίδης πέρασε στο Τούλσον. Πολύ έξυπνη κομπίνα των παιχτών της γηπεδούχου ομάδας. Ο Τούλσον παίρνει στην τελική γραμμή το φάουλ από τον Παπα-Νικολάου. Έχει ζητήσει time out ο Ντούσαν Ιβκοβιτς, ενώ έχουμε και blackout στους πίνακες, στους ηλεκτρονικούς πίνακες του γυμναστηρίου. Μια μικρή διακοπή και θα τα πούμε σε λίγο. Γυρίζουμε στο παιχνίδι μας, όπου το time out βέβαια αντί να εξελιχθεί σε time out κάποιας εκ των δύο ομάδων, εξελίσσεται σε time out του διαιτητή, βλέποντας ότι έχουμε blackout στους πίνακες του κλειστού γυμναστηρίου του Αμαρουσίου με το σκορ 26-26. Εδώ εσείς βλέπετε τους πρώτους scorers, τον Μικ από τη μία πλευρά με 8 πόντους, από αυτούς όμως τους 6 με βολές. Ο Τούλσον 7, που και αυτός έχει τους 4 με βολές. 6 ο Κόρφας με τα 2 τρίποντα που πέτυχε σε κέραιο σημείο, εκεί που η ομάδα του κυνηγούσε την ανάκαμψη και την πέτυχε. 3 πόντους από τον Παπαχρόνη, ένα καλάθι από τον Ρόμπινσον. Για τον Ολυμπιακό 9 πόντους ο Κόμαζε, τους 7 στο πρώτο πεντάλεπτο και μετά περιορισμένος ο Κροάτης. Και ακόμη να πούμε 2 πόντους από τον Goldwire, 6 από τον Βούξεβιτς, 4 από τον Φασούλα, 3 από τον Τάρλατς και 2 από τον Ρότζερς. Στα rebound ο Ολυμπιακός έχει τη μερίδα του Λέοντος, έχοντας κερδίσει 20 με 9 επιθετικά εναντί 6 των γηπεδούχων. Για τους γηπεδούχους έχει μόλις 2 ο Μικ, ο Παντελιάδης, ο Τούλσον και ο Ρόμπινσον από 1, ενώ για τον Ολυμπιακό τα περισσότερα ο Κόμας, έτσι 6, ο Μπέρτο 4 και είδατε από εκεί και πέρα τους υπόλοιπους παίκτες με 3 ο Τάρλατς
Εδώ βλέπετε πώς έχουν επιτευχθεί τα 6 στα 17 σούτ εντός παιδιάς για τους γηπεδούχους. Με τα 3 τρίποντα που έχουν πετύχει συνολικά σε 8 προσπάθειες, τα βλέπετε γύρω-γύρω. 2 προσπάθειες μέσα στο καλάθι και ακόμη άλλο ένα δίποντο από μέση απόσταση. Να που φτιάχνουν τον πίνακα όπως βλέπετε, επανήλθε ο χρόνος. Τώρα βέβαια θα πρέπει να σημειωθεί πέρα από το σκορ που αρχίζει σιγά σιγά να ανεβαίνει για να φτάσει στο 26 και στις δύο πλευρές. Πρέπει να σημειωθούν πάλι και τα προσωπικά φάουλ των παιχτών. Πάντως το θετικό από ό,τι φαίνεται τουλάχιστον είναι ότι αποκαθίσταται η βλάβη. Να δώσουμε για λίγο στον Γιώργο Λιώρη να μας πει για την ατμόσφαιρα που επικρατεί στους πάγκους των δύο ομάδων. Γιώργο, υπάρχει κάποια αναταραχή με αυτό το blackout? Αρχικά δημιουργήθηκε κάποια σχετική αναταραχή, εφόσον ο Ντούσαν Ιβκοβιτς είχε ζητήσει λίγα δευτερόλεπτα πριν ο πίνακας πάθει blackout time out. Με το που είδε ότι ο πίνακας τέθηκε εκτός λειτουργίας, ο κύριος Ιβκοβιτς ακύρωσε το time out, κάτι που βέβαια δεν του το αρνήθηκαν οι διαιτητές και η γραμματεία. Στο διάστημα λοιπόν που μεσολάβησε και μεσολαβεί μέχρι να διορθωθεί η βλάβη, οι δύο προπονητές είχαν την ευκαιρία να δώσουν κάποιες οδηγίες στους παίχτες τους. Ο κύριος Πετρόπουλος ζήτησε από τον Τούλσον, βλέποντας τον να βρίσκεται σε καλή κατάσταση τα τελευταία λεπτά, να προσπαθήσει να πάρει επιθετικές πρωτοβουλίες, να προσπαθήσει να τελειώσει τις επιθέσεις του Αμαρουσίου με σούτα απ' έξω και στην περίπτωση που κάτι τέτοιο δεν γίνει, να προσπαθήσει να περάσει την μπάλα μέσα στην ρακέτα, που πολύ πιθανόν θα δούμε ξανά τον Μικ να επιστρέφει. Από την άλλη πλευρά, ο κύριος Ιβκοβιτς ζήτησε από τους παίκτες του να προσπαθήσουν να επαναφέρουν τον ευνηδιασμό, να πετύχουν ξανά τον ευνηδιασμό, αφού ήταν το όπλο που τους έδωσε την ευκαιρία στις αρχές του αγώνα να έχουν κεφάλι στο σκορ. Μάλιστα, εσείς συνεχίζετε να βλέπετε την εικόνα του αγώνα με την γλώσσα των αριθμών. Ο Ολυμπιακός έχει 9 στα 21 δίποτα. Ποσοστό 43%, με πολύ περισσότερες προσπάθειες από το Μαρούσι που έχει 3 στα 9 και με καλύτερο ποσοστό. Αυτό είναι σίγουρα υπέρ του για ομάδα εκτός έδρας. Έχει 1 στα 3 τρίποτα, μόλις 3 έχει δοκιμάσει. Όλα ο Άριαν Χόμαζετς που έχει ευστοχίσει στο ένα από αυτά. 5 σε 6 βολές, πολύ περισσότερες βολές στο Μαρούσι, 11 στις 15. Γι' αυτό διότι κέρδισε πολύ νωρίτερα το μπόνους για να πηγαίνουν οι παίκτες στη γραμμή. Συμπλήρωσε ο Ολυμπιακός νωρίς στα 8 ομαδικά. Το Μαρούσι που έχει 3 στα 8 τρίποτα, με τα 2 στα 4 του Κόρφα, ενώ έχει και 1 στο 1 που έχει δοκιμάσει ο Τούλσον. Προσπαθούν πάλι να διορθώσουν τον πίνακα, πάλι έχει πρόβλημα. Όποτε αρχίσει να ανεβαίνει το σκορ, δημιουργείται πρόβλημα. Δεν ξέρω τι ακριβώς, πέφτει τάση, σβήνει το ταμπλό. Και αυτό αν μη τι άλλο προβληματίζει με την υπάρχουσα κατάσταση στο κλειστό γυμναστήριο του Αμαρουσίου και τους παίκτες των δύο ομάδων πια να έχουν γυρίσει στον αγωνιστικό χώρο για ζέσταμα. Αναμονή και του κόσμου βέβαια, υπομονετικά, τι άλλο να κάνουν. Γιώργο, ο λόγος σε ένα και πάλι. Γιάννη, με αφορμή την διακοπή, ίσως είναι μια καλή ευκαιρία να ολοκληρώσουμε αυτό που είχαμε ξεκινήσει στις αρχές του αγώνα όσον αφορά στην παρουσία του Έρικ Μικ με αντίπαλο τον Ολυμπιακό. Τα είπα, Γιώργο, τα είπα σε κάποια στιγμή που παρακολουθούσες ένα time out και βγάλει την κάσκα. Α, πολύ ωραία. Πήρα τη σκητάλη από σένα και ολοκλήρωσα την παρουσία του Μικ κόντρα στον Ολυμπιακό, που όμως σήμερα πρέπει να πούμε ότι διαψεύδεται με το Μικ να έχει σκοράρει μόλις ένα καλάθι εντός παιδιάς. 1 στα 4 σουτ και οι άλλοι 6 πόντι του με βολές. Ένα άλλο σημείο στο οποίο μπορεί να σταθεί κανείς από αυτά τα, θα έλεγε κάποιος, δευτερεύοντα στοιχεία που απασχολούν ένα παιχνίδι, είναι η παρουσία του Λάζαρου Βορεάδη στη διεύθυνση ενός αγώνα του Ολυμπιακού μετά από περίπου 2 χρόνια. Εδώ βλέπετε τις επεμβάσεις που γίνονται στον πίνακα, στα καλώδια εκεί, για να λειτουργήσει και πάλι όπως θα πρέπει το ηλεκτρονικό ταμπλό. Λέγαμε λοιπόν ότι ο Λάζαρος Βορεάδης έχει κοντά στα 2 χρόνια να στηρίξει παιχνίδι του Ολυμπιακού. Από τον πρώτο γύρο της περίοδου 96-97, όταν η ΑΕΚ νίκησε τον Ολυμπιακό στο ΆΚΑ με μία φάση τότε, σε ένα παιχνίδι που κρίθηκε τελικά στον πόντο, μια φάση με προσπάθεια του Τάρλατς που κόπηκε αντικανονικά, όπως απέδειξε συνέχεια βέβαια το βίντεο. Ο Βορεάδης είχε δείξει ότι ήταν κανονικό το κόψιμο και δεν είχε μετρήσει το καλάθι. Ο Ολυμπιακός ζητούσε επί μακρόν την εξαίρεση του διαιτητή από τη Θεσσαλονίκη. Κάποια στιγμή βέβαια σταμάτησε και ο Βορεάδης είναι και πάλι σε παιχνίδι του Ολυμπιακού παρόν. Αποκαταστάθηκαν τα προβλήματα σε ό,τι αφορά τουλάχιστον το χρόνο και το σκορ. Σιγά σιγά φτιάχνουν και τα φάουλ τώρα οι άνθρωποι της γραμματείας.
Αυτά βλέπετε ότι είναι τα ομαδικά φάουλ των δύο ομάδων, 8-13. Αυτό βέβαια το στοιχείο δεν είναι απαραίτητο για να συνεχιστεί το παιχνίδι. Τα φάουλ μπορεί να αποκατασταθούν και στο ημίχρονο. 4:40 για το τέλος, το σκορ είναι 26-26 και οι διαιτητές καλούν τις ομάδες να επιστρέψουν στο γήπεδο. Εδώ ο Κώστας Πετρόπουλος, ο πάλε ποτέ Νουρέγεφ του ελληνικού μπάσκετ στα 42 του σήμερα. Το μεγάλο αστέρι του Απόλλωνα Πατρών για 19 χρόνια, από το 68 στο 87. Προπονητής το 92 στο Περιστέρι, συνέχεια 2 χρόνια στον Απόλλωνα Πατρών και από το 96 στο 98 στο Sporting. Κόντρα βέβαια στον προφέσορα του Ιουγκοσλάβικου μπάσκετ, τον Ντούσαν Ιβκοβιτς, τον 55χρονο τεχνικό. Κορυφαίες τιμές στην καριέρα του, έχει βέβαια το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα με τον Ολυμπιακό το 97. Νωρίτερα το κόρα του πήρε το 78 με την Παρτιζάν. Αλλά και βέβαια οι μεγαλύτερες στιγμές του σε επίπεδο εθνικών ομάδων. Η δεύτερη θέση, το αργυρό μετάλλιο στη Σεούλ στην Ολυμπιάδα το 88. 3 πανευρωπαϊκά, το 89, το 91 και το 95. 2 με την Ενωμένη Ιουγκοσλαβία για το τελευταίο με τους Σέρβους. Με τη νέα Ιουγκοσλαβία τέλος πάντων. Και μια πρώτη θέση σε παγκόσμιο πρωτάθλημα το 90 στην Αργεντινή. 28-26 παίρνει για πρώτη φορά προβάδισμα η γηπεδούχος ομάδα. Μετά από 2 ισοπαλίες, στο 18-18, στο 11 και 10, στο 9 και 50 μάλλον, και λίγο πριν την νέα ισοφάριση στο 26 όλα. Κόμαζετς. Παπαχρόνης έφαγε, όπως λέμε, την προσπίση και έκανε το φάουλ. Το δεύτερο του power forward του Αμαρουσίου. Εδώ με το πόδι, το είδατε. Αμέσως μετά προσπάθησε να πείσει και τους διαιτητές ότι δεν έκανε τίποτα. Ο Βούξεβιτς γυρίζει στο παιχνίδι, καθώς είναι σαφές ότι όσο έλειψε ο Τούλσον πήρε πρωτοβουλίες πάνω του. Το σχήμα του Ιβκοβιτς με τον Παπα-Νικολάου πάνω στον Τούλσον δεν του βγήκε πολύ. Ο πιο βραχής όμως Αμερικανός, με 1,98, ο Αντι-Τούλσον βρήκε ευκαιρία να κινηθεί πιο ελεύθερα και να πάρει πρωτοβουλίες. Ο Μικ το rebound. 28-27, το προβάδισμα μένει στους γηπεδούχους. Τούλσον. Το κυνηγάει πάλι παντού ο Βούξεβιτς. Κασουρίδης, ένα ζευγάρι αυτό Τούλσον εναντίον Βούξεβιτς που θα βγάλει πολλά για το μάτς. Να, ο Αμερικανός που ξεφεύγει και σκοράρει. Είναι αυτό που σας λέγαμε, μόνο αν ο Βούξεβιτς καταφέρει να μην τον χάσει μπορεί να τον περιορίσει. 31-27, η μεγαλύτερη διαφορά για το Μαρούσι στο παιχνίδι. 4 πόντων. Το Τούλσον να φτάνει τους 12. Ο πρώτος παίκτης των γηπεδούχων σε διψήφιο νούμερο. Τον Ολυμπιακό έχει 10 ακόμα. Βούξεβιτς. Θα μιλάει για τον Ρότζερς, τον πιέζει ο Παπαχρόνης. Βούξεβιτς ξεκινάει τη διείσδυση, καταπληκτικό πέρασμα στο Φασούλα που πια έχει πολύ εύκολο έργο. Πάνω από το μισό καλάθι ανήκει στον Βούξεβιτς με την πολύ ωραία ενέργεια. 31-29. Μικ για τον Παντελιάδη. Κασουρίδη. Ο Μικ για τον Παπαχρόνη που αστοχεί. Ο Τούλσον που από τους 12 πόντους που έχει πετύχει, οι 8 είναι οι τελευταίοι 8 συνεχόμενοι πόντοι της ομάδας του. Πήρε βάρος των επιθέσεων πάνω του Αμερικανός. Παναλαμβάνουμε, ίσως ο Ιβκοβιτς να μην εκτίμησε σωστά. Αλλάζοντας για λίγο τον Βούξεβιτς, έδωσε στον Τούλσον την ευκαιρία, όπως λένε συνήθως οι προπονητές, να μπει στο κλίμα του παιχνιδιού, να ζεσταθεί, να πάρει πρωτοβουλίες και να πετύχει πόντους που άνοιξαν, όπως συνηθίζουμε να λέμε, το χέρι του. Και τον είδατε πριν να σκοράρει και απέναντι στο Βούξεβιτς από τα 6-25. Τούλσον που έχει 6-7 βολές, έχει 2 στα 2 τρίποτα και 2 άστοχα δίποτα. Χαρακτηριστικό αυτό ότι είναι καλύτερο σουτέρ από τα 6-25. Στη γραμμή ο Κασουρίδης. Με τον Ολυμπιακό να έχει πρόβλημα στα φάουλ. Ο Παπα-Νικολάου με 3. Νωρίς θα έκανε πάνω στον Τούλσον. Παίζοντας όλο και όλο 2 και 38.
Επίσης 3 από νωρίς, θα θυμάστε, και ο Τάρλατς και ο Μπέρτο, που από εκείνο το σημείο φορτώθηκαν. Ο Τάρλατς μετά από 7,5 λεπτά και ο Μπέρτο μετά από 8 λεπτά δεν ξαναγύρισαν στον αγώνα. Παίζει με το δίδυμο Ρότζερς Φασούλας ο Ολυμπιακός κατά τα καλάθια. Παντελιάδης, πέρασμα στον Παπαχρόνη, προσποιείται, κάνει βήματα. Βήματα στο Φασούλα, εκνευρίζεται ο Παπαχρόνης μπροστά στην άμυνα του πύργου του Ολυμπιακού. Για να δούμε εδώ. Ναι, έχει ξεκινήσει, έχει κάνει ένα βήμα με το δεξί πόδι πριν σκάσει την μπάλα. Τα έψημα αν μη τι άλλο στην διετησία των Βορειάδη και Χατζή σήμερα, που έχουν προσπαθήσει και έχουν κρατήσει σε ισορροπία ένα παιχνίδι που εξελίσσεται με ρυθμό μεγάλου ντέρμπι. Θα δούμε αν θα συνεχιστεί έτσι. 32-29 προηγείται το Μαρούσι. Σφύριγμα για φάουλ του Κασουρίδη στο Κόμαζετς που έβγαινε από το σκριν του Ρότζερς. Και στη γραμμή ο Κροάτης. Δεύτερο προσωπικό φάουλ του Κασουρίδη. Δεν υπάρχει παίκτης των γηπεδούχων με 3 φάουλ. Είναι μοιρασμένα τα 10 ομαδικά. Ο Ολυμπιακός έχει 14 βέβαια και 3 παίκτες στα 3 φάουλ. Τάρλατς, ο Μπέρτο και Παπα-Νικολάου, που μάλιστα κάθονται δίπλα-δίπλα στον πάγκο. Ο Κόμαζετς μειώνει στους 2 πόντους, 32-30. Έχει 11 ο Κροάτης με 4-5 βολές. 5 στις 6. Δείτε πως παρακολουθούν και οι δύο τεχνικοί από τον πάγκο. Με 12 πόντους του Κόμαζετς, ο Ολυμπιακός πλησιάζει στον 1 πόντο. Τούλσον πάλι για 3, καθώς βρέθηκε ακάλυπτος, αλλά αυτή τη φορά ίσα-ίσα που πέσει μπάλα στο καλάθι. Ο Βούξεβιτς γυρίζει ο Τούλσον και του κλέβει την μεγάλη πάσα που πήγε να περάσει ο Κόμαζετς. Σταματάει τον ευνηδιασμό και τώρα είναι -1 Ολυμπιακός στην άμυνα. Και την απουσία του Βούξεβιτς τιμωρεί ο Κασουρίδης με καλάθι 3 πόντων. Αναγκάστηκε να τον αφήσει ο Κόμαζετς για να πάει να βοηθήσει το μαρκάρισμα πάνω στο Τούλσον, που πέρασε με πολύ έξυπνη πάσα στο Κασουρίδη. Κοιτάξτε εδώ, νέο τρίποντο για το Μαρούσι που έχει 5 στα 11. «35-31». Το φάουλ που χρέωσαν οι διαιτητές στο ΜΙΚ ήταν το τρίτο και δεν άρεσε καθόλου στον Αμερικανό. Τον αποσύρει ο Πετρόπουλος ρίχνοντας τον Ρόμπινσον στη μάχη. Εδώ ο ΜΙΚ. Βασούλας είναι στη γραμμή για ελεύθερες βολές. Το Μαρούσι που από κάποια στιγμή βρήκε πιο χαλαρή την περιφερειακή άμυνα του Ολυμπιακού, η οποία μέχρι στιγμής φέτος θεωρείται έτσι κι αλλιώς αχίλλειος πτέρνα των Ερυθρολεύκων, αλλά σήμερα τα πήγε πολύ καλά στο πρώτο 12 λεπτό. Από εκεί και μετά χαλάρωσε η περιφερειακή άμυνα του Ολυμπιακού, κυκλοφόρησε πιο, θα έλεγε κανείς, με μεγαλύτερη υπομονή την μπάλα το Μαρούσι, πήγε σε καλύτερες λύσεις για σουτ, σε πιο ελεύθερες λύσεις, πιο ελεύθερα σουτ, και χτύπησε από τα 6-25. Από όπου έχει τώρα 5 στα 11, εκ των οποίων 4 στα τελευταία 6. 35-32 με τη μία βολή του Φασούλα. Τούλσον. Ο Κόρφας πάλι για το Κασουρίδη. Έχει βγει στην κορφή στο high post ο Παπαχρόνης, παίρνει την πάσα του Κόρφα, τελειώνει τη φάση, αλλά στοχή στο lay-up. Υπό την πίεση έτσι του Φασούλα. Βούξεβιτς τρέχει όλο το γήπεδο, αλλά ο Κόρφας παρακολουθεί. Θα έλεγε κανείς ότι τρέχει ανέφηβος ο Κόρφας σήμερα. Είδατε ότι ήταν ο πρώτος σε επιστροφή παίκτης της γηπεδούχου ομάδας, που βέβαια πρέπει να ισχύει για τον playmaker. Εδώ κοιτάξτε, αλλά ο Κόρφας είχε κάνει την προηγούμενη ενέργεια και φτάσει μέχρι την τελική γραμμή. Παρ' όλα αυτά έτρεξε και έκοψε την προδιαγραφόμενη assist προς τον Goldwire, καλώντας κατά αυτόν τον τρόπο τον ευνηδιασμό του Ολυμπιακού. Goldwire τελείως ακάλυπτος για 3. Ο Αμερικανός σοφαρίζει 35 όλα. Μόλις το δεύτερο τρίποντο του Ολυμπιακού στο παιχνίδι, αλλά έχει σουτάρει έτσι κι αλλιώς 4 όλα κι όλα. 1 και 11 για το τέλος. Έχει ζητήσει time out ο Κώστας Πετρόπουλος.
λίγο πριν ολοκληρώσουμε τον πρώτο ημίχρονο, σε ένα παιχνίδι που βρίσκεται αισίως στην τρίτη του ισοπαλία, αλλά που οι γηπεδούχοι ευτύχησαν να δουν την ομάδα τους να προηγείται κιόλας απέναντι στον Ολυμπιακό, που πήρε από νωρίς το προβάδισμα, προηγήθηκε με 13-3 στο πεντάλεπτο, για να καταφέρει όμως με ένα σερί 15-5 το Μαρούσι να ισοφαρίσει σε 18 όλα λίγο μετά λίγο πριν συμπληρωθεί το πρώτο δεκάλεπτο. Δεύτερη ισοπαλία στο 26 όλα, από εκεί και μετά πέρασαν οι γηπεδούχοι με 28-26 και 31-27, λίγο πριν και με 35-31 για να ισοφαρίσει ο Ολυμπιακός. Εδώ βλέπετε τι έχουν κάνει στις βολές, είδατε πριν και τα σούτ εδώ παιδιάς. Ένα παιχνίδι που αν μη τι άλλο κρατάει αμύωτο το ενδιαφέρον. Βλέπετε στο βάθος και τον Παναγιώτη Γιαννάκη, τον ομοσπονδιακό τεχνικό που έχει έρθει να δει και αυτός το σημαντικό παιχνίδι. Για να ακούσουμε τον Γιώργο Λιώρη για τις οδηγίες του Κώστα Πετρόπουλου. Γιώργο. Ο κ. Πετρόπουλος ζήτησε από τους παίχτες του πίεση στον γκολ του Άιρο ώστε να δυσκολευτεί η ανάπτυξη του παιχνιδιού του Ολυμπιακού, ενώ ζήτησε από τον Έρικ Μικ να μην κάνει άλλο φάουλ μέχρι το τέλος του ημιχρόνου. Μάλιστα, τα τρία έτσι κι αλλιώς είναι πολλά για μια ομάδα που έχει ένα σέντερ. Ουσιαστικά. Ρόμπινσον. Σταματάει ο Φασούλας στα ίσια και μαζεύει και την μπάλα. Η αράχνηση όλο του στο μεγαλείο. 43 δευτερόλεπτα ακόμη. Επίθεση και για τις δύο ομάδες. Ρότζερς, από την πίεση του Μικ που πήγε να μαρκάρει στο σουτ παρά την εντολή του προπονητή του, ο οποίος στην αρχή φώναξε, στη συνέχεια του είπε εντάξει. Ο Μικ πάντως δικαιώθηκε και ο Ρότζερς αστόχησε και το rebound πήρε ο Αμερικάνος. Που σιγά σιγά έχει φτάσει να έχει πάρει 4 rebound. Ολυμπιακός στον εφηνδιασμό από το λάθος των γηπεδούχων. Goldwire, τι έκανε εκεί, πιρουέτα. Ο Φασούλας παίρνει το φάουλ από το Κασουρίδη μετά το rebound. Έσωσε τη φάση ο ψηλός, ακολουθώντας σαν τρέιλερ τον Goldwire, που βέβαια δεν τον είχε δει, για να του γυρίσει την μπάλα πιο πριν. Κοιτάξτε εδώ τη χορευτική πιρουέτα. Είδατε και την απογοήτευση του Βούξεβιτς σε πρώτο πλάνο, που ήταν ο δεύτερος στον ευνηδιασμό. Το 35 όλα μένει. Υπολείπονται 14 δεύτερα για το τέλος. Έχουμε ένα νέο time out. Θα μείνουμε όμως μαζί από το κλειστό του Αμαρουσίου. Αυτό το οποίο έχει βοηθήσει αφάνταστα τον Ολυμπιακό, που μετά το πρώτο πεντάλεπτο κάνει μια μετριότατη εμφάνιση, είναι σίγουρα η κυριαρχία του στα rebound, θα το ξαναπούμε. Οι ερυθρόλευκοι έχουν πάρει 25. 10 από αυτά μάλιστα τους έδωσαν δικαίωμα να ανανεώσουν επίθεση. Ήταν επιθετικά. Μόλις 9 έχει μαζέψει το Μαρούσι. Εδώ είναι οι πρώτοι σκόρερς. Τούλσον και Κόμαζετς. Τα πρώτα βιολιά Ένθεν και Κίθεν με 12 πόντους. 8 ο Μικ, 7 ο Φασούλας που δεν ξεκίνησε. Είναι πόντι από τον πάγκο αυτή για τον Ιβκοβιτς. Τον Ιβκοβιτς που εδώ τα λέει με τους παίκτες του. Αναλαμβάνουμε σε ένα παιχνίδι όπου οι ερυθρόλευκοι δεν σκέφτονται τίποτα άλλο πέραν της νίκης. Και πάλι εδώ η τελευταία χαμένη επίθεση του Goldwire με την προσπάθεια του Φασούλα που πήρε το rebound και το foul. Να και αντίδραση των προπονητών σε προηγούμενη φάση. Παναγιώτης Φασούλας είναι στη γραμμή για τις βολές. Μία στις δύο σήμερα. Την μπάλα δεν του κάνει το χατήρι. Στριφογυρνώντας βγαίνει έξω. Να δούμε αν θα ξαναπάρει προβάδισμα ο Ολυμπιακός. Όχι. Είναι και οι δύο βολές του Φασούλα χαμένες. Φασούλας έχει μία στις 4 από τη γραμμή. Κόρφας. Το φάουλ του Φασούλα. Μόλις είχε υπερφαλακίσει τον Goldwire ο Τζον Κόρφας. 7 δευτερόλεπτα ακόμα στη γραμμή. Ο Κόρφας τώρα για το Μαρούσι. Παπαχρόνης μπαίνει. Ο Μικ είναι αυτός που βγαίνει. Πετρόπουλος κοιτάει να καλύψει τα νότα του, να μην αφήσει τον Αμερικανό με τα 3 φάουλ μέσα για την τελευταία ίσως διεκδίκηση rebound. Και ο Τζον Κόρφας στη γραμμή για πρώτη φορά σήμερα. Έχει σουτάρει 4 φορές στον αγώνα, όλες από τα 6-25 και έχει 2 εύστοχα τρίποντα. 7 πόντους τώρα με την πρώτη βολή. 36-35. Προβάδισμα πάλι στο Μαρούσι.
Ολυμπιακός θα έχει χρόνο αν ευστοχίσει ο Κόρφας για μια γρήγορη επίθεση των 7,5 δευτερολέπτων. 37-35. Τώρα αρχίζει να μετρά ο χρόνος. Βούξεβιτς, ο Παντελιάδης τον πιέζει. Η μπάλα χάνεται, πέφτει με βουτιά ο Ρότζερ, δίνει στον Κόμαζετς, την πετάει αυτός προς το καλάθι, airball στο τρίποντο, τελειώνει το ημίχρονο. Ο Ιβκοβιτς μπαίνει μέσα στο γήπεδο να διαμαρτυρηθεί προς το Χατζή για την τελευταία φάση, όπου οι διαιτητές θεώρησαν ότι έχασε τον έλεγχο της μπάλας ο Βούξεβιτς, χωρίς φάουλ. Κοιτάξτε εδώ. Βούξεβιτς με τον Παντελιάδη. Θεωρούν οι διαιτητές ότι πήγε αυτός εκβιαστικά με το σώμα του πάνω στον Παντελιάδη και δεν του έκανε φάουλ ο playmaker του Αμαρουσίου. Ο Βορεάδης ζήτησε επιτακτικά να απομακρυνθούν οι άνθρωποι του Ολυμπιακού, καθώς ο Ιβκοβιτς συνεχίζει να διαμαρτύρεται. Όχι εδώ που βλέπουμε εμείς στο replay, αλλά σε ζωντανή μετάδοση εκεί μπροστά στη γραμματεία. Εντονότατα παράπονα προς τους Βορεάδη και Χατζή. Την ώρα που εσείς βλέπετε τη συνολική στατιστική εικόνα, βλέπετε εδώ το Τούσαν Ιβκοβιτς δεξιά να τα λέει έντονα με τους δύο διαιτητές. Δεν ξέρω αν ο Γιώργος Ολιώρης έπιασε κάτι, είναι πιο κοντά. Γιώργο. Ο κύριος Ιβκοβιτς διαμαρτύρεται για την τελευταία φάση του ημιχρόνου. Θεωρεί ότι έγινε φάουλ πάνω στο Βούξεβιτς στην προσπάθειά του να ξεδιπλώσει τον εφηδιασμό. Διαμαρτυρήθηκε έντονα μάλιστα με την κόρνα της λήξης. Πλησίασε τους διαιτητές και ο κύριος Πετρόπουλος διαμαρτυρήθηκε και αυτός για την εξέλιξη της φάσης. Οι δύο διαιτητές απομάκρυναν τους δύο προπονητές. Τελευταίος απομακρύνθηκε ο κύριος Ιβκοβιτς. Τα πάντα λήξαν ομαλά. Μάλιστα. Το πρώτο μέρος βρίσκει το Μαρούσι να προηγείται 37-35 σε ένα παιχνίδι που μπορεί να μην είχε πολύ υψηλή ποιότητα, αλλά είχε όλα τα υπόλοιπα. Πάθος, δύναμη, εναλλαγή στο σκορ. Ακόμη και blackout στους ηλεκτρονικούς πίνακες ξεπεράστηκαν τα προβλήματα. 37-35 σε λίγο μαζί για το δεύτερο ημίχρονο. Στο κλειστό γυμναστήριο του Αμαρουσίου, από όπου θα παρακολουθήσετε το δεύτερο ημίχρονο του αγώνα ανάμεσα στην τοπική ομάδα και τον Ολυμπιακό, τη γηπεδούχο ομάδα και τους ερυθρόλευκους. Σκορ πρώτου μέρους 37-35. Ένα παιχνίδι γεμάτο σε πάθος, δύναμη και αν μη τι άλλο έντονη προσπάθεια από τους παίκτες των δύο ομάδων. Επανάληψη στο τζάμπολ, βιάστηκαν να επιδείξουν οι δύο αντίπαλοι. Ο Μπέρτο με τον Μικ. Ο Ολυμπιακός ξεκινάει με Goldwire, Βούξεβιτς, Κόμαζετς, τον Ομπέρτο και τον Ντάρλατς. Από την άλλη πλευρά οι γηπεδούχοι με τον Κόρφα, τον Τούλσον, τον Κασουρίδη, τον Μικ και τον Παπαχρόνη. Ρίχνουν δηλαδή στο ξεκίνημα οι δύο προπονητές τις βασικές τους πεντάδες, αυτές με τις οποίες άρχισαν τον αγώνα. Ο Μπέρτο για τον Goldwire. Ντάρλατς. Δεν μπόρεσε να περάσει το Βούξεβιτς, έκλεψε πολύ έξυπνα ο Τούλσον. Συνεχίζει την καλή άμυνα το Μαρούσι και στο ξεκίνημα του δευτέρου μέρους. Μικ. Ο Κόρφας περιμένει κάποιον από τα σκριν, ο Τούλσον με το Βούξεβιτς μπροστά του. Ο Αμερικανός ξεκινάει τη διείσδυση, χάνει όμως το lay-up, ο Βούξεβιτς στο rebound. Γρήγορη πάσα στον Κόμαζες που αφήνει στο Goldwire για τον πρώτο ευνηδιασμό, χάνει το lay-up ο Αμερικανός. Πρώτος ευνηδιασμός στην επανάληψη χαμένος και απάντηση με τρίποντα τον Κόρφα. 40-35 ο Τζον Κόρφας που κάνει πράγματα και θαύματα από τη γραμμή με 3 στα 5 τρίποντα. Βούξεβιτς, προβάδισμα 5 πόντων για πρώτη φορά στον αγώνα το Μάρους. Μεγαλύτερη διαφορά που πήρε στο ημίχρονο ήταν μέχρι 4 πόντους. Ο Μπέρτο απαντάει. Σκοράροντας για πρώτη φορά στον αγώνα 40-37. Ο Μικ. Κόρφα στο σκριν του Παπαχρόνη. Χώρος για τον Κόρφα. Βαστοχή στο δίποτο. Είναι και αυτό από τα ιδιόμορφα του Κόρφα που σκοράρει με μεγαλύτερη ευκολία το 6-25. Ο Μπέρτο έρχεται σαν τρέιλερ στην πολύ έξυπνη πάσα του Goldwire και καρφώνει. 40-39 στον πόδο και πάλι. Κόρφας. Ο Μικ για τον Κασουρίδη. Οι δύο ψηλοί του Ολυμπιακού που είναι τώρα στην πεντάδα έχουν από 3 φάουλ.
Μικ με αντίπαλο τον Ντάρλατς. Θέλει σίγουρα να τον φύρει. Το φάουλ όμως το έκανε ο Κόμαζετς που πήγε για βοήθεια στον Ντάρλατς. Και ο Έρικ Μικ θα πάει στη γραμμή για βολές. Πάλι εδώ η διπλή κίνηση με το ίδιο όμως πόδι, με το δεξί, με σταθερό το αριστερό, τον Αμερικανό, και το φάουλ του Άριαν Κόμαζετς. Δεύτερο προσωπικό του Κροάτη. Ο Μικ με 6 πόντους στους 8 σήμερα να τους έχει πετύχει από τη γραμμή, έχοντας 6 στις 8 βολές. «41-39». Ο Μικ, όπως βλέπετε, έχει πάρει και 4 rebound, πάντως είναι μακριά από τους φετινούς μέσους όρους του. Ντάρλατς άρπαξε την μπάλα πάνω από το Στεφάνι, αλλά κανονικά. Ο Μπέρτο. Ντάρλατς, ο Κόμαζετς θέλει να πάρει την μπάλα χαμηλά. Με αυτοθυσία ο Κασουρίδης θα τη βγάλει εκτός αγώνα. Ο Κόμαζετς που κινείται πολύ, τον είδατε εδώ στην baseline, Νάτος να θέλει να πάρει την μπάλα με πλάτη τον Κασουρίδη. Αυτός με αυτοθυσία, με βουτιά, έβγαλε την μπάλα εκτός παιχνιδιού. Ο Νίκος Κασουρίδης, πολύ γνωστός για το φιλότιμο και δυναμικό παιχνίδι του. 31 ετών, μετά από μεγάλη διαδρομή στο Περιστέρι, συνέχεια στο Sporting. Goldwire. Κόμαζετς θέλει να βρει χώρο για να σουτάρει. Φάουλ από τον Κασουρίδη. Παίζει πολύ κοντά, με σωματική επαφή πάνω στο Κροάτη, για να μην του δώσει ούτε μισό μέτρο. Είναι σίγουρο ότι μπορεί να το εκμεταλλευτεί ο Κόμαζετς, είδατε εδώ. Το φάουλ ήταν το 4ο από τον Νίκο Κασουρίδη. Goldwire. Σκρινάρει ο Ντάρλατς, έξω η μπάλα για τον Κόμαζετς. Σουτάρει πάλι ενστάση για 3, η μπάλα στο σίδερο, rebound από τον Τούλσον. Του κλέβει ο Μπέρτο, όχι, καταλήγει η μπάλα στα χέρια του Μικ. Είχαν βιαστεί παίκτες του Ολυμπιακού να φύγουν προς τα πίσω, χωρίς να προβλέψουν ότι θα διεκδικούσαν την μπάλα υψηλή. 41-39. Τούλσον θα γλιστρήσει. Προφανώς στον υδρότα που κάποιος είχε αφήσει πριν. Τούλσον που ζήτησε από τους διαιτητές να σκουπιστεί και το παρκέ. Ενώ ο Πετρόπουλος ετοιμάζει τον Παναγιωταράκο, που και αυτός λόγω προβλήματος, ενός προβλήματος στην διάρκεια της εβδομάδας ήταν αμφίβολος. Δείτε εδώ πώς φεύγει, πώς γλιστράει το πόδι του Τούλσον πάνω στον υδρότα που έχει μείνει στο παρκέ. Παιχνίδι ξαναρχίζει με τον Goldwire. Τον Κόρφα να τον ακολουθεί. Στο Βούξεβιτς είναι ο Παναγιωταράκος που μπήκε στον αγώνα αντί του Κασουρίδη, που έχει τα 4 φάουλ. Ο Τούλσον έχει πάει στον Κόμαζετς, έγινε η αλλαγή στα man to man. Ο Βούξεβιτς κάνει βήματα, πιεζόμενος, κράτησε την μπάλα πολύ στα χέρια του, δεν βρήκε εύκολη πάσα, άλλαξε σταθερό πόδι. Κόρφας, 16 και 10 ακόμα για να τελειώσει το παιχνίδι. Τα λάθη βλέπετε διπλάσια από τους ερυθρόλεπτους. Και το σκορ στο 41-39 εδώ και κανένα δίλεπτο περίπου. Παναγιωταράκος. Για τον Κόρφα. Από πάρα πολύ μακριά για 3. Απίστευτο τρίποντο από τον Τζον Κόρφα. Που σηκώθηκε από τα 8 μέτρα και βομβάρτισε το καλάθι του Ολυμπιακού. Ο Κόρφας που από τη γραμμή, έξω από τη γραμμή των 6-25, κάνει πράγματα και θαύματα. Δείτε εδώ, με το ένα χέρι αυτό το κλασικό του στυλ, 4 στα 6 τρίποτα σήμερα και 14 πόντους από τον Τζον Κόρφα. Η απάντηση του Ομπέρτο με πολύ ωραία κίνηση, πήρε την εσωτερική και σχεδόν κάρφωσε εκεί.
6 πόντους από τον Ομπέρτο, όλοι στην επανάληψη. 44-41. Ομπέρτο που σπρώχνεται εκεί με τον Παπαχρόνη. Παναγιωταράκος στο Μικ. Λάτι αυτός στον Ντάρλατς. Γυρίζει. Το σουτ. Rebound από τον Ντάρλατς και γρήγορα στο Goldwire. Συνδυασμός έμπορε να περάσει. Επέστρεψε στο Μαρούσι. Βούξεβιτς. Ο Ντάρλατς ανεβαίνει για το screen. Περνάει ο Goldwire. Η πάσα του όμως είναι σε κενό χώρο. Και πλησιάσει ο Μπέρτο. Έτσι έφυγε εκτός γηπέδου. Το θέμα βέβαια που θα απασχολεί σίγουρα τον Πετρόπουλο είναι πόσο μπορεί να αντέξει με αυτή την πεντάδα να βγάλει όλο το δεύτερο μέρος. Και πιο πολύ βέβαια αναφερόμαστε στους τρεις μεγάλους, Κόρφα, Τούλσον και Παπαχρόνη, που έχουν πάρει πολύ μεγάλη χρονικά συμμετοχή και μεγάλο βάρος βέβαια το αγώνα. Κόμαζετς έκλειψε πολύ έξυπνα τον Παναγιωταράκο και πήρε και το φάουλ. Φάουλ που είναι το δεύτερο του Τούλσον στον αγώνα. Σε αντίθεση με το πρώτο ημίχρονο έχουμε πολύ λίγα φάουλ στην επανάληψη. Μόλις 2 ομαδικά για το Μαρούσι και 1 για τον Ολυμπιακό, που αποφεύγει με προσεκτική άμυνα την φθορά. Ενώ τώρα ετοιμάζεται μάλλον να χαμηλώσει το σχήμα του Ιβκοβιτς, καθώς έχει έτοιμο στη γραμματεία τον Αντέ Μενσά. Εκτός βέβαια να αλλάξει το Goldwire, αλλά δεν νομίζω. Θα δούμε. Ντάρλατς. Πολύ ωραία κίνηση και το καλάθι. 44-43 από το σέντερ του Ολυμπιακού. Ο οποίος δεν έχει βοηθήσει επιθετικά σήμερα, έχει μόλις 5 πόντους, αλλά γενικά δεν έχει πάρει και πολλές προσπάθειες. Μπορούμε να πούμε ότι αλληλοεξουδετερώνεται εκεί με το Μικ. Ο Μικ που ξεκινάει για τον πάσιμο και παίρνει το φάουλ από τον Ντάρλατς. Αυτό είναι το τέταρτο για τον σέντερ του Ολυμπιακού. Πρόβλημα που στο Μαρούσι έχει ο Κασουρίδης με 4 φάουλ. Φασούλας αντικαθιστά τον Dragan Ντάρλατς μετά το τέταρτο φάουλ του σέντερ του Ολυμπιακού. Και στη γραμμή ο Έρικ Μικ για τις βολές. Ο Αντέ Μενσά τελικά αντικατέστησε το Goldwire. Ο Ιβκοβιτς προφανώς ή δεν είναι ικανοποιημένος από τον Αμερικανό ή τι άλλο. Να θέλει να το ξεκουράσει. Δεν έχουμε πολλή ώρα που γυρίσαμε στο παιχνίδι από το ημίχρονο. 6 λεπτά έχουμε διανύσει την επανάληψη. 45-43. ...46-43 από τον Έρικ Μικ. Φτάνει τους 11 πόντους. Με τις 2 βολές έχει 9 στις 12 από τη γραμμή. Και μόλις ένα καλάθι εντός παιδιά σε 5 προσπάθειες. Αλλά κατάφερε να φορτώσει τον Ντάρλατς και με τέταρτο φάουλ. Σίγουρα διπλό το κέρδος στην προηγούμενη φάση για την ομάδα του. Εδώ Κόμαζετς παίρνει το φάουλ από τον Παναγιωταράκο. Αλλά επειδή θα δει το Κροάτης, εδώ είχε γυρίσει ήδη και πάσαρε την ώρα που του γινόταν το φάουλ. Η μπάλα δόθηκε από την τελική γραμμή, δεν ήταν σε προσπάθεια για σουτ. Κόμαζετς μπροστά στον Κόρφα. Με την άνεση της διαφοράς ύψους, αλλά στοχώντας, και ο Μπέρτο πέταξε την μπάλα εκτός γηπέδου. Ο Ολυμπιακός συνεχίζει στη μετριότητα. Ο Ιβκοβιτς συνεχίζει να ενθαρρύνει τους παίκτες του όρθιος μπροστά στον πάγκο, περιμένοντας μια αγωνιστική βελτίωση σε αυτά τα υπόλοιπα 13,5 λεπτά. Κόρφα στο double team εκεί, ο Φασούλας δίνει βοήθεια στον Αντέ Μενσά που έκανε όμως το φάουλ. Εδώ 27χρονος Αρσέν Αντέ Μενσά με ύψος 1,82, να το φάουλ του. Δεν είναι και εύκολο πράγμα εκεί να πάρει την μπάλα τον Κόρφα με την τεράστια εμπειρία που έχει ο playmaker των γηπεδούχων. Πολύ ωραίο πέρασμα στο Μικ με το Φασούλα. Τον εμποδίζει. Κλέβει ο Κόμαζετς από τον Παπαχρόνη. Φωνάζει για φάουλ ο Παπαχρόνης. Ο Κόμαζετς θέλει να τρέξει. Αντέ Μενσά. Δεν πέρασε.
20 δευτερόλεπτα ακόμα στον Ολυμπιακό που πηγαίνει 5 εναντίον 5 σε αργή επίδεση. Βασούλας, ο Αντέ Μενσά. Από ένα φάουλ σε Ομπέρτο και Παπαχρόνη. Σπρώχνονται ώρα. Τώρα τα λένε και σε πολύ έντονο ύφος μεταξύ τους. Τους βλέπετε εδώ. Και δείτε εδώ το σπρώξιμο. Ναι, τραβιούνται από τα χέρια, αγκαλιάζονται. Μπροστά στα μάτια του Βορεάδη. Πράγμα όμως που πιο πολύ το πληρώνει βέβαια ο Ολυμπιακός. Ο Ομπέρτο φτάνει τα 4. Έχει 3 ο Παπαχρόνης. Ο Βασούλας που ξέρει τον Πίτα από παλιά. Πήγε εκεί να του πει 2-3 λόγια για να ηρεμήσει. Τάρλατς και ο Ομπέρτο τώρα δίπλα-δίπλα στον πάγκο έχοντας από 4 φάουλ. Δεν απέφυγαν τελικά τη φθορά. Ξεκινώντας το δεύτερο μέρος με 3 ο καθένας. Κόμαζετς. Ο Αντέ Μενσά. Ο Βούξεβιτς, φάουλ του Μικ που έσπρωξε το Ρότζερς. Ο Μικ λέει ότι τον τράβηξε ο αντίπαλός του. Τρίτο φάουλ του Αμερικανού σέντερ του Μαρουσίου. Κοιτάξτε εδώ. Εδώ τον αποθεί καθαρά, σαφώς και είναι φάουλ. Ο Ιβκοβιτς έχει καταλάβει το λάθος που έχουν κάνει από τη γραμματεία. Στο ταμπλό δεν έχουν σημειώσει το φάουλ στο Μικ, αλλά στον Παναγιωταράκο που απλά μπήκε στο παιχνίδι σαν αλλαγή. Πηγαίνει στη ζώνη του το Μαρούσι, 3-2 με πίεση στην μπάλα. Βούξεβιτς, Κόμαζετς, δυο προσποιήσεις, μικρό μπάσιμο για το καλάθι από τον Κροάτη, 46-45 στον πόντο η διαφορά. Κόρφας. Έξω για τον Ρόμπινσον. Ο Τούλσον για 3. Ο Βούξεβιτς τον κοιτούσε. Δεν αντέδρασε αμυντικά και να που ο Αμερικανός βρήκε το χώρο για ένα ακόμη τρίποντο. Έχοντας 3 στα 4 και 15 πόντους και 4 στα 6 ο Κόρφας. Οι δυο τους με 7 στα 10 τρίποντα. Έχουν μομπαρδίσει τον Ολυμπιακό και είναι αυτοί που κρατούν το προβάδισμα ουσιαστικά επιθετικά για την ομάδα τους. 49-45. Παναγιωταράκος κλέβει την απρόσεκτη πάσα του Κόμαζετς. Πετρόπουλος που σίγουρα τρίβει τα χέρια του από ικανοποίηση βλέποντας τα δύο βασικά του όπλα από την περιφέρεια. Τους καλούς σουτέρ, τον Κόρφα και τον Τούλσον είναι σε καλή μέρα. Ο Βούξεβιτς κλείνει με φάουλ τον Αμερικανό, που μετά την προσποίηση ήταν πήγε να περάσει με δεξιά τρίπλα. Τρίτο φάουλ από τον Βούξεβιτς στο παιχνίδι. Το time out το ζήτησε ο Ντούσαν Ιβκοβιτς. Υπάρχουν συνεχόμενες παρατηρήσεις από τον πάγκο του Ολυμπιακού για τον καταλογισμό του προηγούμενου φάουλ. Εδώ βλέπετε στον Ντούσαν Ιβκοβιτς, αλλά στην άλλη πλευρά τα λένε ο διαιτητής με τους ανθρώπους. Ναι, τώρα διορθώνεται το λάθος. Προστίθεται το τέταρτο φάουλ στον Μικ, τον Έρικ Μικ. Και καταλαβαίνετε, εδώ βλέπετε τη συνολική στατιστική εικόνα του Αμαρουσίου με τις 12, αλλά όπως βλέπετε έχουν παίξει ο Παντελιάδης, ο Μικ, ο Κασουρίδης, ο Παναγιωταράκος που είναι τώρα στο γήπεδο, ο Κόρφας, ο Παπαχρόνης, ο Τούλσον και ο Ρόμπινσον. Φαλέκας, Μανολόπουλος και ακόμη Χαραλαμπίδης και Λογοθέτης δεν έχουν μπει στο παιχνίδι. Την άλλη πλευρά, Ολυμπιακός, όπου με 14 πόντους οδηγεί στο σκοράρισμα ο Κόμαζετς, αλλά έχοντας μόλις 1 στα 6 τρίποντα, εκεί όπου έχει πάρει σχεδόν όλες τις προσπάθειες. Κοιτάξτε εδώ πάλι το τρίποντο του Τούλσον από ένα σημείο που ευστόχησε σε προηγούμενη επίθεση και ο Κόρφας. Τα 7,5 περίπου μέτρα ο Τούλσον, γύρω στα 8 μέτρα ήταν απόσταση στο σουτ του Κόρφα, που λόγω βέβαια της απόστασης ήταν και πολύ πιο θεαματικό σαν τρίποντο. 1 στο 1 τρίποντο έχει και ο Gold Wire, ο Κόμαζετς έχει, όπως είπαμε, 1 στα 6. Δεν είναι σε καλή μέρα από μακρινή απόσταση ο Κροάτης. Αφαίρεσαν από το ταμπλό και το δεύτερο φάουλ του Παναγιωταράκου, τα διόρθωσαν οι άνθρωποι της γραμματείας.
Τους τα λέει ο Ιβκοβιτς πάντως, δεν έχει ικανοποιηθεί, άρχισαν πολύ να διορθώσουν το λάθος. Και καταλαβαίνετε ότι αυτό μπορούσε να κοστίσει πιο πολύ στο Μαρούσι, όπου ο Μικ δεν ήξερε ότι παίζει με 4. Ο Τούλσον σε νέα πολύ ωραία ενέργεια. Και καλάθι 2 πόντων αυτή τη φορά, 51-45. Με 17 πόντους του Αμερικανού που έχει ζεσταθεί για τα καλά. Έχει 14 ο Κόρφας και 11 ο Μικ. Αυτή είναι η τριάδα που κρατάει το σκορ για τους γηπεδούχους. Ο Χόμαζετς δεν έχει κανένα συμπαίκτη με διψήφιο νούμερο πόντων. Αντέμενσα μαζί με τον Goldwire τώρα στην πεντάδα. Από τη στιγμή που τράβηξε τον Κόμαζετς εκτός αγώνα για να του δώσει πιο ανάσες ο Ιβκοβιτς. Η μπάλα θα παιχτεί από την τελική γραμμή. Παπαχρόνης εδώ. Παίρνει τη θέση του Μικ που όπως σας είπαμε με τα 4 φάουλ είναι σε επικίνδυνη ζώνη. Κόρφας με τον Goldwire, ο Τούλσον. Πάνω το Βούξεβιτς. Πάντως στο δεύτερο ημίχρονο δεν τα κατάφερε όπως το πρώτο. Νέο τρίποντο του Αμερικανού και πάλι εύστοχος. Αυτό που σας λέγαμε, ο Τούλσον φτάνει τους 20 πόντους με 4 στα 5 τρίποντα. Καταπληκτικό ποσοστό. Καλύτερο τώρα και από του Κόρφα που έχει 4 στα 6. Δείτε εδώ. 54-47 η διαφορά στους 7 πόντους για το Μαρούσι. Κάνει ένα φοβερό παιχνίδι από τα 6-25. Με 9 στα 15 τρίποντα έχει βομβαρδίσει το καλάθι του Ολυμπιακού. Το φάουλ του Τούλσον στον Βούξεβιτς. Τρίτο φάουλ για τον Αμερικανό. Εδώ και πάλι. ...54-48 από την πρώτη βολή του Βούξεβιτς. Από εκεί έχει απόλυτη ευστοχία, 3 στις 3 και τώρα 4 στις 4, 8 πόντους για τον Βούξεβιτς. 54-49. Βούξεβιτς μετά τις βολές φεύγει για το παιχνίδι. Ο Παπα-Νικολάου στο γήπεδο μαζί με Goldwire, Ατέμενσα, Ρότζερς και Φασούλα μέσα στο καλάθι. Και για το Μαρούσι ο Κόρφας με τον Παναγιωταράκο τον Τούλσον στο χαμηλό περιφερειακό σχήμα για πιο γρήγορη κίνηση που θέλει σίγουρα ο Πετρόπουλος. Και Παπαχρόνη Ρόμπινσον στη ρακέτα. Φάουλ που κάνει στον Τούλσον ο Φασούλας. Τρίτο φάουλ για τον Φασούλα. Θυμίζω ο Μπέρτο και Τάρλατς είναι στον πάγκο με 4. 3 έχει ακόμη και ο Παπα-Νικολάου που είναι στο παιχνίδι, αλλά και ο Βούξεβιτς για τον Ολυμπιακό. Και όλα αυτά 9,5 λεπτά πριν το τέλος. Στον αντίποδα στα 4 φάουλ όπως είπαμε είναι ο Μικ. Βλέπετε εδώ τα φάουλ στην επανάληψη είναι από 6. 4 έχει ο Μικ, 4 ο Κασουρίδης και από 3 φάουλ έχουν ο Παπαχρόνης με τον Τούλσον. Ίσως παίξει καθοριστικότατο ρόλο η φθορά στο φάουλ. Κόρφας. Στο Ρόμπινσον. Μέσα στο καλάθι για τον Παπαχρόνη. Το κόβει με 4ο φάουλ ο Παπα-Νικολάου. Όλο και όλο έχει προλάβει να παίξει ένα τρίλεπτο και έχει κάνει 4 φάουλ. Τάρλατς γύρισε στον αγώνα παίρνοντας θέση του Φασούλα, καθώς ο Ιβκοβιτς βλέπει ότι δεν έχει την πολυτέλεια με το μείον 5 να ξεκουράζει παίκτες ή να τους κρατάει εκτός λόγω των φάουλ. Ο Τάρλατς βλέπετε ότι έσωσε και μια βολή μπαίνοντας. Μένει το 54-49. Παναγιωταράκος έχει πάρει το Goldwire που τον έχασε στο screen. Άστοχο όμως και το τρίποντο του Αμερικανού και rebound από τον Ρόμπινσον που αφήνει στον Κόρφα. Σε ένα δεύτερο ημίχρονο όπου το Μαρούσι κρατάει σχεδόν από το ξεκίνημά του το προβάδισμα, το οποίο κατά διαστήματα αυξάνει κιόλας, λίγο πριν έφτασε στους 7 πόντους.
2 δευτερόλεπτα για το τέλος. Ο Ρόμπινσον πετάει την μπάλα για να μην του μείνει στα χέρια και υπάρχει τζάμπολ. Και όσο κι αν ήταν εκβιαστική προσπάθεια του Ρόμπινσον, δείχνει σωστή απόφαση των διαιτητών, καθώς η κόρνα ακούστηκε με την μπάλα στον αέρα. Δείτε εδώ, πετάει την μπάλα ο Ρόμπινσον τη στιγμή που ακούγεται η κόρνα. Και ο Πετρόπουλος που δείχνει αμέσως τζάμπολ και δίκιο έχει. Αυτό λένε οι κανονισμοί. Ο Ρόμπινσον, ενώ ανέβαινε η μπάλα, την χτύπησε στέλνοντας στον Κόρφα, έτσι είναι πλάγια για τον Ολυμπιακό. Αντικανονικά στο τζάμπολ ο Αμερικανός εδώ. 8 και 37 για το τέλος. 54-49 σε ένα παιχνίδι που είναι συγκλονιστικό στην εξέλιξή του. Ρότζερς για το Goldwire. Ο Αντέ Μενσά. Μεγάλη μάχη του Τάρλατς με τον Παπαρχρόνη. Πέφτουν κορνιά εκεί. Ακάλυπτος για 3 ο Goldwire. Νέα αστοχία. Επιθετικό rebound του Αντέ Μενσά. Ρότζερς. Πολλά δευτερόλεπτα με στη ρακέτα για τον Τάρλατς και τον Ρότζερς. Από την ολιγορία του Αντέ Μενσά. 15ο ομαδικό λάθος των Ερυθρολεύκων. Ολυμπιακός που δεν έχει κακό ποσοστό στα δίποτα, έχει 16 στα 31, 52%, αλλά σουτάρει 2 στα 9 τρίποτα με 0 στα 4 στην επανάληψη. Αναγκιωταράκος του κόβει το τρίποντο Παπα-Νικολάου και κερδίζει ο Αντέ Μενσά. Ο Μικ που επανήλθε αντί του Παπαχρόνη. Αντέ Μενσά θέλει να τελειώσει τη φάση. Το φάουλ είναι του Ρόμπινσον στον Παπα-Νικολάου. Και 51 για το τέλος, 54-49 είναι στο συν 5 το Μαρούσι. Το φάουλ ήταν το πρώτο του Ρόμπινσον. Παναγιωταράκος αποσύρεται και περνάει ο Παντελιάδης στο γήπεδο. Μαζί με τον Κόρφα για να φυλάξουν τους δύο κοντούς του Ολυμπιακού. Ο Κόρφας είναι στον Αντέ Μενσά και ο Παντελιάδης που εδώ προσπαθεί να κλέψει από τον Τάρλατς είναι στον Goldwire. Ρότζερς. Παπα-Νικολάου, αστοχή από κοντά με ταμπλό. Το rebound του Παντελιάδη. 7,5 λεπτά για το τέλος, μένει το 54-49 εδώ για κανένα δίλεπτο. Ρόμπινσον. Χαμηλά ο Μικ. Φάουλ του Ρότζερς με το σώμα. Και βέβαια αυτό το φάουλ θα στείλει στη γραμμή τον Αμερικανό, καθώς από εδώ και πέρα αποκτά το μπόνους στο Μαρούσι. Μπόνους που θα έχει και ο Ολυμπιακός στο επόμενο φάουλ. Τα ομαδικά είναι 8 για τον Ολυμπιακό και 7 για τους γηπεδούχους. Ο Ρότζερς υπέπεσε στο δεύτερο προσωπικό του και ο Έρικ Μικ στη γραμμή. Από όπου ουσιαστικά έχει κτίσει το σκοράρισμά του σήμερα. Τους 9 από τους 11 πόντους έχει πετύχει από εκεί. Και τώρα 10 στις 13 βολές για τον Μικ. Ο Μικ φτάνει τους 13 πόντους, 56-49 και πάλι στο συν 7. Καθώς έμεινε για πολλή ώρα το 54-49 για περίπου 2,5 λεπτά. Ο Παπα-Νικολάου το κόβει. Ο Μικ αλλά έχει κάνει φάουλ ο Κόρφας στην κίνηση του μικρού. Πάει στη γραμμή για βολές. Εντάξει, όχι, ο Τούλσον είναι το φάουλ και συνέχεια κόβει ο Μικ. Το φάουλ είναι το τέταρτο του Άντι Τούλσον. Σίγουρα είναι πρόβλημα αυτό για τον Πετρόπουλο. Βλέπει έναν από τους καλύτερους σκόρερ του σήμερα να φορτώνεται με φάουλ. ...56-50 με τον πρώτο πόντο του Παπα-Νικολάου. Μάχη για το rebound, το παίρνει ο Ρότζερς, τελειώνει τη φάση. Μεγαλύτερο κέρδος για τον Ολυμπιακό που πέτυχε 3 πόντους αντί για 2. Ακριβώς 7 λεπτά, 56-52. Ο Ολυμπιακός πλησιάζει στους 4. Μεγάλο ντέρμπι στο Μαρούσι. Το παρακολουθείτε σε μαγνητοσκόπηση από το Super Sport. Μια μετάδοση που ξεκίνησε λίγο μετά το τέλος του αγώνα. Με πολύ μικρή διαφορά, δηλαδή χρονική. Κόρφας εκνευρισμένος από την άμυνα του Goldwire. Παντελιάδης στο Μικ, το ξέχασε η άμυνα του Ολυμπιακού.
Μόλις το δεύτερο έδωσε, παιδιά, καλάθι από τον Αμερικανό. Όμως φτάνει τους 15 πόντους. Ο Έρικ Μικ που με 19 πόντους σήμερα είναι πάλι στην κορφή των σκόρερ. Ξεπερνάει δηλαδή Μποτιρόκα και Ράτσα. Η απάντηση του Τάρλατς 58-54. Καλάθι. Μεγάλη μάχη από τους φιλοξενούμενους να πλησιάσουν και από το Μαρούσι να κρατήσει έστω αυτή τη μικρή διαφορά των 4-6 πόντων. Κόρφας. Περνάει από το Cold Wire. Βγάζει στον ακάλυπτο Παντελιάδη. Μόνος του ελεύθερος για 3. Ακόμη μία βόμβα από τα 6-25 με 10 στα 18 τρίποντα το Μαρούσι. Που έχει 5 στα 7 στο δεύτερο ημίχρονο. Καταπληκτική επίδοση. Ο Ιβκοβιτς κοιτάει απορώντας για την άμυνα των περιφερειακών του παικτών που έχουν κοιμηθεί, παρότι παίζει με 2 κοντούς, με Gold Wire και Αντέμενσα. Η πίεση που περίμενε στην περιφέρεια δεν έρχεται. Έχει πολύ καλά ποσοστά, όπως είπαμε, το Μαρούσι στα τρίποντα, αλλά έχει και πάρα πολλά ελεύθερα σουτ, ιδιαίτερα στο δεύτερο μέρος, όπου αλλεπάλληλες φορές ξεχάστηκαν ο Κόρφας, ο Τούλσον και τώρα ο πιτσιρικάς, ο Παντελιάδης. Που να πούμε, στον παρόδο της πέτυχε το πρώτο του καλάτι στο παιχνίδι. Αντικαθιστά τον Παπα-Νικολάου με τον Κόμαζετς ο Ιβκοβιτς. Βλέποντας ότι του λείπει το καλό περιφερειακό σούτ από τη μία, του λείπει, όπως είπαμε, και η άμυνα στην περιφέρεια από την άλλη. Φασούλας που φαίνεται να έχει ένα πρόβλημα στο μυρό. Είδατε λίγο πριν να έχει, μάλλον έχει τυπήσει ο Παναγιώτης Φασούλας. Το βλέπετε 20 πόντους ο Τούλσον, 15 ο Μικ, 14 ο Κόρφας. Ο Μικ που έχει συνολικά αυτή τη στιγμή 87 πόντους στο πρωτάθλημα, έναντι 89 του Ράτζα και 91 του Μποτιρόγα. Υπάρχει πρόβλημα με το χρονόμετρο. Τα χρονόμετρα τα μικρά, αυτά που είναι πάνω από τα ταμπλό των 30 δευτερολέπτων. Κοιτάξτε εδώ, τελείως ακάλυπτος ο Παντελιάδης σαν σε προπόνηση. Μόλι του την άνεση να σκεφτεί το σουτ. Έκανε το 61-54, έφερε πάλι στους 7 πόντους τη διαφορά. Κοιτάξτε και την κατάσταση στα τρίποντα. Αυτό βέβαια που μετράει πιο πολύ είναι τα ποσοστά συνολικά, τα ομαδικά, και επαναλαμβάνουμε 10 στα 18 το Μαρούσι, εκ των οποίων 5 στα 7 στο δεύτερο ημίχρονο. Σχεδόν απόλυτη ευστοχία από τα 6-25, ένα φοβερό ποσοστό. Για ένα Μαρούσι που σουτάρει τραγικά στα δίποτα, με 5 στα 18 έχει μόλις 28% ποσοστό σε εντός έδρας παιχνίδι. Προτιμάει τα σούτα από τα 6-25 η γηπεδούχος ομάδα. Πετρόπουλος που βλέπει αυτή την επιλογή να δικαιώνεται για την ώρα. Εδώ είναι και τα rebound. Ο Ιβκοβιτς δίνει διαρκώς εντολές στον Αντεμενσά και το Cold Wire. Να δούμε αν αποκαταστάθηκε το πρόβλημα. Έχουν σβήσει τώρα τα χρονόμετρα του 30. Για να ακούσουμε τον Γιώργο Τολιώρη. Υπάρχει οριστικό πρόβλημα με τα χρονόμετρα των 30 δευτερολέπτων, οπότε ένας άνθρωπος από τους πάγκους των δύο ομάδων θα κάθεται δίπλα στην γραμματεία. Η γραμματεία 10 δευτερόλεπτα πριν την ολοκλήρωση της επίθεσης θα ενημερώνει, ώστε να γνωρίζει κάθε ομάδα πόσο χρόνο της απομένει. Μάλιστα, και στείλαν βέβαια δύο προπονητές, τους μάνατζερ των ομάδων, ο Τάκης Ολυκιαράτος από την πλευρά του Ολυμπιακού. Και αν βλέπω καλά είναι ο Παπαντονίου στην άλλη γωνία, έτσι είναι, Γιώργο? Έτσι ακριβώς είναι, Γιάννη. Μάλιστα. Τάρλατς γυρίζει. Μάχη στον αέρα, μακρινό rebound του Τούλσον, φάουλ του Κόμαζετς. Για ακόμη μία φορά ο Ολυμπιακός πήγε να κερδίσει δεύτερη επίθεση μετά από άστοχο σούτ, αλλά δεν τα κατάφερε. Διαφορά μένουν σε 7 πόντους και η μπάλα είναι για το Μαρούσι. 5 και 34 πριν το τέλος. Βέβαια από εδώ και πέρα κάθε καλάθι μετράει χρυσός. Με τον πόνους που έχουν οι ομάδες πηγαίνει κατευθείαν στη γραμμή για τις βολές ο Τούλσον. Από όπου έχει 6 στις 7 σήμερα. Πολύ καλό ποσοστό. Παραλαμβάνουμε 4 στα 5 τρίποτα, 4 στα 6 ο Κόρφας, 1 στα 2 ο Παντελιάδης, 1 στα 2 ο Κασουρίδης. Όλο το Μαρούσι σκόραρε από τα 6-25. 62-54. Αυτή είναι η μεγαλύτερη διαφορά για τους γηπεδούχους. 5,5 λεπτά για το τέλος.
63-54. Το Μαρούσι προηγείται με 9 πόντους. Ο Ολυμπιακός πρέπει να αλλάξει άρδιν αγωνιστικό πρόσωπο αν θέλει να ξαναμπεί στο παιχνίδι και να διεκδικήσει την νίκη. Τόνει ο χρόνος στο 30 δευτερολέπτων. Βιάστηκε κιόλας ο Ρότζερς καθώς δεν βλέπει το χρονόμετρο. Είναι πρόβλημα σίγουρα αυτό. Και για τις δύο πλευρές βέβαια, ούτε στο Μαρούσι ξέρουν καλά, θέλοντας να φάνε τον χρόνο, αν εξαντλούνται τα 30 δεύτερα. Κόρφας παίρνει την εσωτερική. Πατάει όμως την τελική γραμμή και η μπάλα για τον Ολυμπιακό. Δικό μου λάθος είπε ο Κόρφας στον Παντελιάδη, τον είδατε. Μένει το συν 9 για τον Μαρούσι. Goldwire. Ο Μαζέτς Αντέμενσά προσπαθούν για γρήγορη κίνηση στην περιφέρεια. Αντέμενσά, θεαματική ενέργεια, πολύ ωραίο καλάθι από το Γάλλο. 63-56. 4 και 20 για το τέλος. Πιέζει ο Ολυμπιακός με το Κόμαζετς. Περνάει ο Παντελιάδης. Θέλει να κλέψει ο Goldwire που έκανε φάουλ στο Ρόμπινσον. Αφού ο κοινοτικός power forward του Αμαρουσίου είχε κερδίσει την μπάλα. Μόλις πρώτο φάουλ του Goldwire. Κοιτάξτε εδώ. Εδώ έχει πιάσει την μπάλα ο Ρόμπινσον και πλέον είναι φάουλ του Goldwire. Και ο Κρέγκ Ρόμπινσον στη γραμμή για τις βολές. Είναι οι πρώτες του σήμερα για στοχή. Αυτό που είδατε είναι το Βορεάδη να ζητάει από τον Ρόμπινσον βάσει των κανονισμών που το επιβάλλουν να βάλει την μπλούζα του μέσα από το σόρτ. Νάτος εδώ, ευπρεπίστηκε και έτοιμος για τη δεύτερη βολή. Που καταλήγει στο καλάθι. 64-56, στο συν 8 το Μαρούσι. Τάρλατς στη γωνία ο Κόμαζες που προλαβαίνει να σουτάρει τρίποντο μετά από πάρα πολύ ώρα για τον Ολυμπιακό. Που έχει συνολικά 3 στα 10 και μόλις το πρώτο σε 5 σουτ στην επανάληψη. Από τα 6-25. Κόμαζες που φτάνει τους 17 πόντους με 2 στα 7 τρίποντα. 3 και 45 για το τέλος, 64-59. Ο Μικ δίνει το σκριν, ο Παντελιάδης περνάει στο Μικ που χάνει με φάουλ από τον Άριαν Κόμαζες. Τέταρτο φάουλ και για τον Κροάτη. Μπαίνει στη λίστα με τον Παπα-Νικολάου που βέβαια είναι εκτός αγώνα. Με τον Τάρλατς, τον Ομπέρτο. Στην άλλη πλευρά είπαμε εκτός του Μίκ είναι ο Κασουρίδης και ο Τούλσον τώρα με 4 φάουλ. Αν αυτό το παιχνίδι πήγαινε σε παράταση, οι προπονητές μπορεί να είχαν και πρόβλημα. 65-59 από τον Μικ. 16 πόντους, οι 12 με βολές. Και τώρα 66-59 στο συν 7 το Μαρούσι. Ο Αμερικανός έχει 17 πόντους με 13 στις 16 βολές παρακαλώ. Ο Μαζέτς, ωραία πάσα στον Τάρλατς. Η μπάλα για να δούμε μέσα. Καλάθι και φάουλ. Κάνει το χατήρι του Dragan Τάρλατς. Ο Ρόμπινσον είχε κάνει το φάουλ. Είδατε πως στάθηκε η μπάλα εκεί. Δείτε εδώ. Το φάουλ του Ρόμπινσον. Κοιτάξτε την μπάλα. Μέσα. Τάρλατς 9 πόντους και 6 rebound. Έτοιμος για την συμπληρωματική βολή. 66-62, η διαφορά πέφτει στους 4 πόντους. Τη μισή από τους και παραπάνω από τους 9 την έχασε το Μαρούσι. Με ένα σερί του Ολυμπιακού 8-3 στα τελευταία 3 λεπτά. Παντελιάδης. Ρόμπινσον για τον Παντελιάδη, τον ακολουθεί ο Κόμαζετς. Παντελιάδης χάνει εκεί την προσπάθεια να κάνει κάτι καλό και πάσαρε στα χέρια του Goldwire.
που τρέχει με τον Κόμαζετς. Αυτός έσωσε την κακή πάσα, αλλά στοχή στο τρίποντο. Τάρλατς στο επιθετικό rebound και πέμπτο φάουλ του Μικ. Διπλό το κακό για τον Μαρούσι που χάνει και το σέντερ του. Ενώ ο Τάρλατς θα πάει στη γραμμή για 2 βολές. Κοιτάξτε εδώ. Αρπάζει την μπάλα ο Τάρλατς και τον αντίπαλό του ο Μικ. Έχουμε time out, μια μικρή διακοπή και πάλι μαζί σε λίγο. Εδώ ονειρεύομαι το σπίτι μου. Έτσι ονειρεύομαι το σκάφος μου. Και ένα τέτοιο αυτοκίνητο ήταν πάντα το όνειρό μου. Αφού ονειρεύεσαι, παίξε Τζόκερ! Το πιο μεγάλο παιχνίδι που έγινε ποτέ. Με τις καλύτερες ευκαιρίες να κερδίσεις αμύθιτα ποσά που συνήθως φτάνουν τα 425 εκατομμύρια. Και με jackpot τα κέρδη ξεπερνούν κάθε φαντασία. Τζόκερ! Τόσα κέρδη δεν τα χωράει ο νους. Η προθέρμανση των μεγάλων φαβορί για το σκουντέτο τελείωσε. Το πρώτο μεγάλο ντέρμπι της χρονιάς είναι έτοιμο να καθυλώσει. Ίντερ Λάτσιο. Το Τζουζέπε Μεάτσα ανοίγει τις πύλες του στα πιο λαμπερά ονόματα του καμπιονάτο και οι 2 φιναλίστ του περσινού κυπέλου UEFA εγγυώνται μια αναμέτρηση ποιότητας. Ίντερ Λάτσιο. Για την 5η αγωνιστική της Serie A το βράδυ της Κυριακής. Αποκλειστικά και ζωντανά στο Super Sport. Με το τέλος του time out γυρίζουμε στο παιχνίδι μας. Μαρούσι 66, Ολυμπιακός 62 και ο Ντράγκαν Τάρλατς στη γραμμή για βολές. Από όπου λίγο πριν ευστόχησε. Με τον Ολυμπιακό να κάνει ένα σερί 8-3 στα τελευταία 2 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα και να έχει την ευκαιρία να το αυξήσει κι άλλο. Να το πάει στο 13 δηλαδή. Φαίνοντας τη διαφορά στο καλάθι. Για να δούμε. Τάρλατς κατά το ίμιση αξιοποιεί τις βολές που έχει δικαίωμα να εκτελέσει. 11 πόντους από τον Τάρλατς που τους κάνει 12. 66-64. Ο Ολυμπιακός γυρίζει με ένα σερί 13. Και τώρα πιέζει σε όλο το γήπεδο. Με Goldwire, Κόμαζετς και Αντέ Μενσά. Προσπαθεί ο Κόρφας με τον Παντελιάδη να κατεβάσουν την μπάλα. Παντελιάδης. Πάσα στον Παπαχρόνη. Ωραία κίνηση. Πέμπτο φάουλ του Τάρλατς. Όπως ακριβώς λίγο πριν για το Μαρούσι ήταν μεγάλη απώλεια του Μικ, έτσι τώρα είναι για τον Ολυμπιακό αυτή του Τάρλατς. Βέβαια ο Ιβκοβιτς έχει περισσότερες αναλλακτικές λύσεις και ρίχνει αμέσως στη μάχη τον Ομπέρτο. Που μπαίνει και αυτός με 4 φάουλ. Ο Τάρλατς που σήκωσε στα τελευταία λεπτά τον Ολυμπιακό στην πλάτη του για να καλύψει την διαφορά των 9 πόντων. Παπαχρόνης χάνει την πρώτη βολή. Η δεύτερη βολή του Πιτ Παπαχρόνη είναι εύστοχη 67-64. Ένα τρίποντο χωρίς τις δύο ομάδες. Και 2 και 33 για το τέλος του αγώνα. Ρότζερς με αντίπαλο τον Ρόμπινσον. Ο Αντέ Μενσά. Το Κόμαζετς. Γυρίζει. Έχει πάει πολύ κοντά στο καλάθι τον Τούλσον και θα τον νικήσει με ωραία κίνηση ο Κροάτης. 67-66 στον πόντο, διαφορά με 19 πόντους από τον Άριαν Κόμαζετς που επιστρέφει στο παιχνίδι. Αντίθετα έχει παροπλιστεί εδώ και ώρα ο Αντι Τούλσον που έχει μείνει στους 22. Αλλά και ο Κόρφας. Η πιεστική άμυνα του Ολυμπιακού στην περιφέρεια δεν έχει δώσει ευκαιρία για ελεύθερα τρίποντα στα τελευταία 5 λεπτά. Εδώ όμως ο Ολυμπιακός χάνει και τον Κόμαζετς με πέμπτο φάουλ στον Παπαχρόνη. Το βαρύ πυλοβολικό του που ακριβώς στη στιγμή που αγωνιστικά ανέβαινε, όπως συνέβη λίγο πριν με τον Τάρλατς, φεύγει και αυτός με πέμπτο φάουλ. Είναι αυτό που σας είχαμε πει πολύ πριν, ότι τα φάουλ θα παίξουν καθοριστικό ρόλο στην εξέλιξη του παιχνιδιού. Θυμίζω, Μικ εκτός αγώνα για τον Μαρούσι και τώρα Τάρλατς Κόμαζετς για τον Ολυμπιακό. Παπαχρόνης αυτή τη φορά είναι εύστοχος από τη γραμμή, 68-66 και έχει βέβαια και δεύτερη βολή. Εδώ είναι ο Βούξοβιτς. Ακόμη πιο χαμηλό το σχήμα του Ολυμπιακού με τον Βούξοβιτς αντί του Κόμαζετς. 2 στις 2 από τον Παπαχρόνη στο κρίσιμο σημείο. Συνολικά 3 στις 4. 6 πόντι του Παπαχρόνη στο παιχνίδι. 69-66. Τελευταίο δίλεπτο. Ο Goldwire με τον Παντελιάδη. Ο Αντέ Μενσά
Με τον Κόρφα. Λύνε το Αντεμενσά στον Ομπέρτο. Στον Ρότζερς. Χάνει το σουτ. Παρά την ωραία επιθετική ενέργεια του Ολυμπιακού, που γύρισε με υπομονή και πήγε σε καλή επιλογή. Ο Ρότζερς έχασε ένα φαινομενικά εύκολο καλάθι. 69-66, 1 και 23 για να τελειώσει το μάτς. Ο Ιβκοβιτς βέβαια ζει πάρα πολύ έντονα το παιχνίδι, καθώς βλέπει ορατή μια ήττα για την ομάδα του πια. 1 και 10 πριν το τέλος. Κόρφα στο Ρόμπινσον, πολύ κρίσιμο σουτ για 3. Μάχεται για το επιθετικό rebound ο Παπαχρόνης και είναι από τα πόδια του Ομπέρτο. Ίσως καθοριστικό rebound. Θα δούμε. Μένει βέβαια αρκετός χρόνος ακόμα. 64 δευτερόλεπτα. Ο Μαρούς είναι στο συν 3 και έχει την μπάλα για νέα επίδεση 30 δευτερολέπτων. Δουλεύουν τώρα και τα χρονόμετρα των 30 δευτερολέπτων. Καλό για τους παίκτες αυτό. Κόρφας. Προκανήσει το χρόνο, ο Βούξοβιτς δεν πιέζει. Ο Ιβκοβιτς σίγουρα έχει πει να πάει σε καλή άμυνα ο Ολυμπιακός για να διατηρήσει το πλην 3 και να έχει αυτό στη συνέχεια την επίθεση. Όρφας, μάχη του Παπαχρόνη, ο Μπέρτο στα χέρια του Αντέμενσά, ο Ολυμπιακός μπροστά. 26 δευτερόλεπτα ακόμα για τους ερυθρόλεπτους, 31 για το τέλος. Έχει χρόνο, έστω και πολύ λίγο, και το Μαρούσι. Πρέπει να πάει για τρίποντο ο Ολυμπιακός. Ο Αντέμενσά ζητάει screen. Ο Μπέρτο, φάουλ του Παντελιάδη, έξυπνο. Θα πάει σε 2 βολές ο Μπέρτο. Δεν τον άφησε εκεί να σουτάρει για 3. Μόλις το δεύτερο φάουλ του Παντελιάδη και νέο time out που ζητήθηκε από τον Κώστα Πετρόπουλο. Την είδες? Κουκλάρα. Και είναι και κορυφοπλιστή. Αχ, Τάσο, χρόνια περιμένω μια ευκαιρία. Μια ευκαιρία. Ευκαιρία, ευκαιρίες να πεις. Προποευκαιρίες. Το ξέρεις ότι μπορείς να πας τώρα να καταθέσεις ένα δελτίο προπό ή προπογκόλ και να κερδίσεις ατάκα και επιτόπου 1 εκατομμύριο. Το ξέρεις ότι με τα δελτία που δεν κέρδισαν μπορείς να πας στη δεύτερη ευκαιρία και να οικονομήσεις. Άκου, σπίτι, αυτοκίνητο και ετήσιο εισόδημα 5 εκατομμύρια για όλη σου τη ζωή. Σε έφτιαξα, Προποευκαιρίες για μεγάλα κέρδη. Μη τις χάσετε. Big Οκτωβρίου. Η χαρά του άνδρα με τα 15 ωραιότερα στήθη της Ελλάδας. Πώς το προτιμάτε? Στήθος σφινάκι, κουδουνίστρα ή καλάσνικοφ? Big. Αποκλειστική συνέντευξη του Κώστα Καραμανλή. Παίρνω την Πρωθυπουργία. Οι ισχυρότεροι άνθρωποι των μίντια. Και κινούν τα νήματα του τύπου στην Ελλάδα. Big. Πρόσωπα. Στογιάκοβιτς, Γιώργος Καλαφατάκης, Λάμπης Σταγματάρχης, Δημήτρης Ρέπας, Νίκος Αριανόπουλος και οι πιο πετυχημένοι νέοι χρηματιστές της Αθήνας. Μόνο στο Big που κυκλοφορεί, με εξώφυλλο τη ζωή στασινού. Καταλαβαίνετε βέβαια την χρησιμότητα των 2 βολών που θα σουτάρει ο Μπέρτο. 22 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Με το σκορ 69-66, το Μαρούσι βέβαια κατάφερε να μην απειλείται με ισοφάριση, τουλάχιστον σε αυτή τη χρονική στιγμή. Ο Ολυμπιακός θα πάει σε 2 βολές. Αλλά είναι βέβαιο ότι θα ακολουθήσουν και άλλες αρκετές για αυτά τα τελευταία 22 δευτερόλεπτα. Καθώς οι ερυθρόλεπτοι θα θελήσουν να σταματήσουν γρήγορα τον χρόνο. Ο Ολυμπιακός που στα 3 πρώτα μάτια του πρωταθλήματος έχει ήδη την πρώτη του ήττα στην πρεμιέρα από την ΑΕΚ. Ενώ επαναλαμβάνουμε ότι έχει σε 7 επίσημους αγώνες 3 ήττες. Κατάσταση που έχει θορυβήσει πολλούς στους κόλπους της ομάδας. Και βέβαια και τον κόσμο του. Δεν είναι τυχαίο ότι στο παιχνίδι με την Ούλκερ την περασμένη Πέμπτη ακούστηκαν και αποδοκιμασίες από τον κόσμο του Ολυμπιακού. Ενώ πολλοί είχαν αποφασίσει την αποχώρησή τους από το γήπεδο πριν το τέλος. Φαμπρίτσιο Ομπέρτο στη γραμμή με 6 πόντους. Είναι οι πρώτες του βολές σήμερα. Για να δούμε. Χάνει την πρώτη. Διαφορά των 3 πόντων μένει 69-66. Πολύ καθοριστικό, πολύ κρίσιμο το σημείο. Και έξυπνη κίνηση του Πετρόπουλου να πάρει time out και να παγώσει τον Ομπέρτο.
Ο Αργεντίνος στη δεύτερη βολή. Πιο ψύχρεμος αυτή τη φορά, 69-67 στους 2 πόντους. Πρες σε όλο το γήπεδο Ολυμπιακός. Κόρφας. Εκεί είναι τα σίγουρα χέρια για τον Πετρόπουλο. Τούλσον. Περνάει την πάσα, αλλά πολύ δυνατά για τον τελείως ελεύθερο Παπαχρόνη. Ίσως καθοριστικότατο λάθος. 69-67, 14 και 8 πριν το τέλος. Ο Τούλσον από τους μεγάλους πρωταγωνιστές. Πρώτο σκόρερ του αγώνα με 22 πόντους και 4 στα 5 τρίποτα. Έκανε αυτή την λανθασμένη πάσα. Για να δούμε. Ο Goldwire με τον Παντελιάδη. Πηγαίνει για να τελειώσει αστοχή. Rebound του Παντελιάδη και φάουλ του Ομπέρτο. Ο Goldwire πήρε την απόφαση επάνω του και είδατε ότι έχασε την καθοριστικότερη επίθεση του παιχνιδιού. Εδώ, από την πίεση του Ρόμπινσον, διαμαρτύρεται για φάουλ ο Ιβκοβιτς αυτή τη φάση πάνω στον playmaker της ομάδας του. Ζητάει time out ο Ιβκοβιτς. 3 δευτερόλεπτα και 2 πριν το τέλος, το σκορ 69-67 και το Μαρούσι αγκαλιά με μια πολύ μεγάλη νίκη. Την πρώτη στην ιστορία του, αν την πετύχει, απέναντι στον Ολυμπιακό, από τον οποίο μετράει 20 ήττες σε εισάριθμα παιχνίδια στην πρώτη εθνική. Στην Α1 βέβαια παίζουν για πρώτη φορά. Ο Μαρούσι, εδώ βλέπετε την αντίδραση του Πετρόπουλου στην τελευταία φάση όταν κέρδισε το φάουλ ο Παντελιάδης. Ο Κασουρίδης έσπευσε να τον συγκρατήσει καθώς παραλίγο να μπει μέσα στο γήπεδο ο Πετρόπουλος. Ένα μεγάλο λάθος, επαναλαμβάνουμε, του Τούλσον, ενώ έσπαγε περιφερειακά το πρες του Ολυμπιακού πολύ έξυπνα το Μαρούσι με καλή κυκλοφορία. Ο Τούλσον πήγε να περάσει, πολύ έξυπνη επινόησή του, αλλά κακός ο τρόπος. Είδε τον Παπαχρόνη τελείως μόνο του κατά το καλάθι. Ήταν πολύ ψηλή η πάσα του, έφυγε out, ο Ολυμπιακός είχε 15 δευτερόλεπτα για να ισοφαρίσει τον αγώνα. Πήγε σε ένα σόλο Goldwire που διαμαρτυρήθηκε και για φάουλ στην προσπάθεια για αυτό το δύσκολο πάντως lay-up υπό την πίεση του Ρόμπινσον. Ο Ιβκοβιτς πάντως θα έχει βάλει πιο πολύ με τον Goldwire παρά με τους διαιτητές. Ακόμα του φωνάζει για αυτή την επιλογή που είχε. Το Παντελιάδης είναι στη γραμμή για τις βολές. Αν σκοράρει και στις 2, τότε το παιχνίδι τελειώνει και μαθηματικά. Ο μικρός όμως χάνει την πρώτη. Ο Ολυμπιακός θα έχει 3 και 2 στη χειρότερη περίπτωση για καλάθι 3 πόντων. Για να ισοφαρίσει δηλαδή το παιχνίδι. Αν ευστοχίσει βέβαια ο Παντελιάδης. Που και αυτό σουτάρει για πρώτη φορά από τη γραμμή σήμερα. Κοιτάξτε την αγωνία στον πάγκο. Ευστοχεί ο Παντελιάδης 70-67. Στην επαναφορά ο Ρότζερς για το Goldwire που ξεκινάει, του κάνει αμέσως φάουλ ο Κόρφας. 1 δευτερόλεπτο και 6 εκατοστά πριν το τέλος. Ο Κόρφας έκανε πολύ έξυπνο φάουλ στο Goldwire. Ένα φάουλ που, όπως μου λέει ο Γιώργος Σολιώρης, το ζήτησε ο Πετρόπουλος. Για αυτή την περίπτωση, για τη διαφορά των 3 πόντων δηλαδή. Θα ρίξει και τον Χαραλαμπίδη στο παιχνίδι για να ενισχύσει την ομάδα του στο rebound ο Πετρόπουλος, που απέσυρε τον Παντελιάδη. Έχει μέσα τώρα Χαραλαμπίδη με ύψος 2 και 10, το Ρόμπινσον με τα 2 και 5 και τον Παπαχρόνη. Το Goldwire είναι στη γραμμή. Το πιθανότερο είναι να προσπαθήσει ο Αμερικανός να σκοράρει με την πρώτη και να χάσει σκόπιμα τη δεύτερη για να διεκδικηθεί το rebound. Στο ξεκίνημα το κάνει, 70-68. Ο Άντονι Goldwire είναι ο Φασούλας και ο Ρότζερς μες στο γήπεδο. Το Παπα-Νικολάου που παίρνει φόρα από μακριά. Η δεύτερη βολή, ευστοχεί ο Goldwire και απογοητεύεται. Ήθελε να τη χάσει, αλλά πέτυχε πόντο. Πηγαίνει σε αντιαθλητικό φάουλ ο Παπα-Νικολάου. 1 δεύτερο και 6 πριν το τέλος. Εδώ και πάλι. Κοιτάξτε τι κάνει ο Παπα-Νικολάου, βγαίνει εκτός. Επίτηδες βέβαια. Έχει δοθεί αντιαθλητικό φάουλ και τεχνική ποινή. Μάλιστα. Νομίζω ότι κάπου εδώ τελειώνει και μαθηματικά το παιχνίδι. Ο Ολυμπιακός μετά τον Τάρλατς, τον Ομπέρτο και τον Κόμασετς χάνει και τον Παπα-Νικολάου. Έχει γεμίσει κόκκινα λαμπάκια το δικό του ταμπλό. Από την άλλη πλευρά έχει φύγει μόνο ο Μικ με 5 φάουλ.
Εδώ βλέπετε τα συνολικά φάουλ των δύο ομάδων και με κίτρινο χρώμα οι παίκτες που έχουν αποβληθεί. Παπαχρόνης πηγαίνει στη γραμμή. 70-69. Ένα διπλό λάθος του Goldwire που προσπάθησε στην αρχή να ισοφαρίσει το παιχνίδι. Στο 69-67 δεν τα κατάφερε. Και όταν βρέθηκε στη γραμμή για βολές στο 70-67, παρότι η εντολή του Ivkovic να σκοράρει την πρώτη και να στοχίσει τη δεύτερη για να διεκδικηθεί το rebound, ο Αμερικανός κατά λάθος, όσο και αν αυτό ακούγεται οξύμορο, πέταξε την μπάλα μέσα. Έτσι δεν υπήρξε δυνατότητα διεκδίκηση της μπάλας, ουσιαστικά καταδίκασε την ομάδα του. Τώρα έγινε 71-69 το σκορ με την βολή του Παπαχρόνη. Και στην επαναφορά από την πλάγια γραμμή κέρδισε το φάουλ από τον Άντονι Goldwire ο Τζον Κόρφας. Είναι στο συν 2 το Μαρούσι, 1 δεύτερο και 2 εκατοστά πριν το τέλος. Και όμως παρόλα αυτά ο Ολυμπιακός μένει μέσα. Αν ο Κόρφας χάσει τη μία από τις δύο βολές, έχει δικαίωμα για ένα τρίποντο έστω της απελπισίας. Κόρφας με το ένα χέρι. 72-69. 15 πόντους από τον Κόρφα. Με 4 στα 6 τρίποντα και 3 στις 3 βολές. Από τους μεγάλους πρωταγωνιστές. Και σημαντικότατο ότι έχει μόλις ένα λάθος ο playmaker της ομάδας. Χάνει τη δεύτερη βολή. Rodgers Goldwire. Έχει τελειώσει το παιχνίδι πριν πετάξει την μπάλα ο Αμερικανός. Το Μαρούσι πετυχαίνει μια τεράστια νίκη με 72-69. Κερδίζει τον Ολυμπιακό για πρώτη φορά στην ιστορία του και αναγκάζει τους ερυθρόλευκους στη δεύτερη ήττα τους σε 4 παιχνίδια στο φετινό πρωτάθλημα. Πανηγυρίζουν αγκαλιασμένοι παίκτες των νικητών, ενώ φεύγουν κατηφίσει οι ερυθρόλευκοι, όπως και ο Ivkovic. Ο Γιώργος Ολιώρης θα προσπαθήσει να πάρει κάποιες κουβέντες από